Γράφω. Δεν υπάρχουν αυτοί. Βρήκε τώρα. Αυτοί δεν υπάρχουν. Τώρα, γιατί λέτε να μαλώσανε. Ναι. Δεν έπαιξε ο ΠΑΟΚ, δεν έπαιξε ο Ολυμπιακός. Δεν παίξανε, παιδί μου. Γιατί μπορεί να μαλώσανε τώρα ο Τζόρνταν με το Μαλάτο. Μα αφού σου λέει πάω σε 4 ώρες στην Αθήνα. Και 10 λεπτά. Κάπου και 10 λεπτά. Ναι. Και μόλις το λες. Για πες το Ολυμπιακό είναι. Φεύγει με Αερατόπουλο, με Καλογερόπουλο, ακούς. Αλλά μόλις πάρεις τα διόδια, εκτός τα διόδια λέει. Πάλι τα ίδια παράμυθια. 15 διόδια εκεί, ξέρω, 12. Γιατί μαλώσανε τώρα. Πόση ώρα κάνει η BMW του Μαλάτου να πάει στην Αθήνα. Πόση ώρα κάνει, 4 ώρες και πες. Και 10 λεπτά. Και 10 λεπτά. Δεν υπάρχει αυτός ο χρόνος, λέει ο Τζόρνταν. Εννοείται ότι δεν υπάρχει. Και μετά, για να αποφύγει την τρίπλα, λέει εκτός τα διόδια. Ναι. Μόλις δεν υπάρχει πάνω από 10 διόδια, εκτός τα διόδια, λέει καθαρό χρόνο. Ναι. Δηλαδή, μόλις φτάνει στα διόδια, μόλις εκεί που πάει με 180, μόλις κατεβάζει τα κύτταρα, σταματάει το χρόνο. Μέχρι να περάσει τα διόδια, να ξαναπάει 180 να ξαναδώσει τον χρόνο. Το χρόνο δεν μπορείς να το σταματήσει κανείς, να ξέρεις. Ναι, αλλά... ναι. Ο Τζαβέλας θα σταμάτησε σήμερα. Ο Τζαβέλας, θέλω να ξέρω στον Καραϊσκάκη τι φωνάζαν σήμερα με τον γκολ του Τζαβέλα. Τι φωνάζανε. Γιατί προχθές βρίζανε τον Πάουκ και τον Τζαβέλα. Ναι. Σήμερα δεν ξέρω, πανηγύριζαν για τον Τζαβέλα. Δεν ξέρω αν πανηγύριζανε. Mm. Η εθνική ομάδα παίζει. Πόσα. Ναι, αλλά τον κόλτο βάλε ο Τζαβέλα. Τι σημασία έχει. Είναι στο γήπεδο, ναι, αλλά το Τζαβέλα το βρίσκεται εσύ. Δηλαδή, άμα το βρίζατε τον Τζαβέλα προχθές και σήμερα πανηγυρίζατε, μιλάμε για ξεφτύλα. Μα τι να βρίσκει παίχτη τώρα, τι είναι αυτά τα πράγματα. Το βρίζανε προχθές ο Τζαβέλα, ο Καρασκάκη. Τον Μπάουκ και τον Τζαβέλα βρίζανε. Εντάξει. Τι ήθελε να κάνουμε όταν έρχεται η εθνική στην Τούμπα, τι φωνάζατε. Εσείς δηλαδή. Στην Τούμπα δεν έχει έρθει ποτέ η εθνική. Όταν ήρθε και έπαιξε το φιλικό εκεί για την κόρη, για την κόρη του Καπετανόπουλου, το κοριτσάκι που ήταν άρρωστο. Εγώ ήμουνα στο μάτς. Δεν τη βρίσανε την εθνική. Τι δεν τη βρίσανε. Ο Χαριλάου έπαιξε τελευταία φορά. Και Χαριλάου που ήρθε η εθνική τη βρίσανε. Και πριν το 2004. Τέλος πάντων, για να το πλένουμε αυτό, μάλλον θα τα ανοίξουμε μετά. Όχι, θα τα ανοίξουμε μετά. Εγώ αντιπαθώ την εθνική ομάδα. Δεν γουστάρω την εθνική ομάδα. Γιατί η εθνική, εθνική ομάδα λειτουργεί μανατζερικά, είναι μια ομάδα η οποία δημιουργεί αδικίες, μανατζαρέει. Δεν ξέρω εμά του συστήματος. Δεν ήταν άλλο με τον Καγκάτση το πήρε και με τον Τζαγοράκη και πανηγυρίζεται. Του συστήματος δεν ήταν τότε. Τότε δεν ήταν του συστήματος. Πώς? Τότε που πήραμε το 2004 και πανηγυρίζεται. Πανηγυρίζανε. Σαν του Ολακατάγκου. Πανηγυρίζανε. Εσύ δεν πανηγύριζε. Εσύ δεν πανηγύριζε. Ποτέ. Αφού σε έχω πιάσει στο ραδιόφωνο να λε γκολ, γκολ. Αυτά θεατρινίστηκα ήταν τα δικά μου. Αυτά θεατρινίστηκα τώρα. Ναι, καλά. Λοιπόν, δεν είχαμε σήμερα πρωτάθλημα. Είχαμε την εθνική ομάδα. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε από μια κουβέντα. Μαλάτο είδε στο μάτι. Εγώ ήμουν σε πυγμαχικού αγώνε στην πλατεία Ναυαρίνου. Μέχρι το 85. Τι είδε μέχρι το 85. Δηλαδή την εντεκάδα που έχουμε εδώ, τη θεωρείς δίκαιη εντεκάδα? Δηλαδή να είναι έξω Σιώπης, να είναι έξω Σιώπης, ας πούμε. Πού στο διάλογο, να παίζω Σάμαρης, ναι. Μανιάτης, να παίζω Σάμαρης με το Μανιάτη. Όπο, Μανιάτη. Εντάξει. Και να είναι έξω, ας πούμε, ο Χολέπας από αυτή την εθνική για να παίζω Τζαβέλας αριστερό μπακ. Και να είναι έξω ο Καρέλης από αυτή την εθνική και να παίζω Σταφυλίδης έξω αριστερά. Φοβερά πράγματα. Εγώ τι έχω να πω. Είναι μια συχαμερή κατάσταση η εθνική ομάδα. Μια ελεηνή. Μια αντιπαθητική. Μην είσαι έτσι. Συμφωνώ. Μιλάμε σήμερα για μαγική εικόνα, παιδιά. Όσοι είδαν το παιχνίδι, μαγική εικόνα. Ναι. Οι Βόσνοι παίζαν μόνοι τους και ήρθαν ένα-ένα. Απίστευτα πράγματα. Λέγε Μαλάτο. Για μένα ο καλύτερος παίκτης της εθνικής ήταν η παρουσία του Τζέκο όσο έπαιξε. 80 λεπτά πριν φάει την κόκκινη κάρτα και φύγει. Τέλος πάντων, να μην διέκοψαμε τον Μαλάτο. Είδα το πρώτο ημίχρονο. Ναι. Είδα μια τεράστια διαφορά ποιότητας μεταξύ των Βοσνίων και της Ελλάδος. Ναι. Έπρεπε να είναι 0-3 το σκορ, 0-4, κάπως ναι. Έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, παίζουν κάποιοι παίκτες υψηλού επίπεδου στη Βοσνία. Ναι. Όπως για παράδειγμα ο Πιάνιτς που έβαλε τον γκολ. Ναι. Μάλλον χρεώθηκε αυτόν τον γκολ, αλλά το φάουλ ήταν δικό του. Καρνέζι, ναι. Είναι δεκάρι αυτό τη Γιουβέντους. Όπως ο Τζέκο, όπως ο Ιμπίσεβιτς, όπως κάποια άλλα ονόματα. Λοιπόν, είναι μεγάλη διαφορά. Η ποιότητα είναι μεγάλη. Έπρεπε να νικήσει η Εθνική Βοσνία. Δεν το λέω τώρα ίσα-ίσα. Αλλά ξέρεις τι γίνεται. Θεωρώ και λέω τώρα εγώ, όπως είπες και εσύ, όταν ο Μανιάτης, παράδειγμα, δεν παίζει στην ομάδα του, μπορεί να παίξει στην Εθνική. Σωστό. Στην ΚΑΠΑ 20 του Ολυμπιακού είναι ο Μανιάτης. Και Κυριάκος Παπαδόπουλος σε τραγική κατάσταση. Είναι δηλαδή απίστευτα πράγματα που γίνονται. Το Κυριάκο Παπαδόπουλο τώρα το φέρνει στον ΠΑΟΚ. Πώς θα μου πούνε τι ΠΑΟΚ ήταν, θα το φέρνουν στον ΠΑΟΚ.
Ότι είναι Παοξάκη είναι. Ότι ήταν Παοξάκη. Όχι είναι, τώρα που είναι εκεί σου λέω. Αν αξίζει κάποια στιγμή θα έρθει. Αν δεν αξίζει θα έρθει. Αυτή η κατάσταση που είναι ο Κυριάκος Παπαδόπουλος μόνο Ελλάδα παίζει. Να παίξει στην Ελλάδα. Και εγώ ρωτάω τώρα. Άμα είναι για ΚΑΠΑ 20, όπως είναι στην ΚΑΠΑ 20 και ο Τσιόλης ας πούμε. Τι παραπάνω και ο Μανιάτης από τον Τσιόλη. Παράδειγμα, αμυντικά χάρτη είναι και τα δύο. Μούση. Έχει μουσι. Έχει... Πέδαρος ο ένας, ψηλό κορμί, μακρινή παλιά. Σαν τώρα τα ζώα μου τα αργά. Καταρχήν δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε μπάλα εμείς στο πρώτο ημίχρονο που είδα. Μπάλα δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε. Συμφωνείς Δήμο? Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, για να με βάλεις μέσα τον Τσιόλι. Οπότε λοιπόν είναι η ομάδα η εθνική του συστήματος, αυτό που πιστεύουμε και είναι. Με εξτρέμ στα φιλίδι και μάνταλο. Έτσι. Με εξτρέμ στα φιλίδι και μάνταλο. Δεν τρυπάει. Λοιπόν, ξεκάθαρα πράγματα. Πολύ τη δώσαμε αξία αυτή τη αντιπαθητική τη εθνική ομάδα και αυτά τα λέω εγώ χρόνια. Έτσι δεν περίμενα τον αγώνα. Φυσικά εκεί παιδί ήταν κάτι γυναικόπαιδα, κάτι τέτοια σήμερα. Ναι. Γυναικόπαιδα. Ένα με τα κινητά. Παρόν από ο Μήτρογλου ήταν παρόν από. Πλάκα ιστορία. Ποιο να βάζαμε το κλάδο. Δεν ξέρω, παρόν από ο Μήτρογλου. Λοιπόν, μια και πιάσαμε λίγο τα θέματα έτσι και είναι λίγο light τα πράγματα. Την ηθική δεν πουλάει. Τώρα εσείς δεν βλέπετε. Εντάξει. Να το κλείσουμε. Γίνεται τέτοιο. Με λίγα λόγια, αυτοί πληρώσαν για ακόμα μια φορά τη βαλκανική αφέλεια που τους διακατέχει. Αυτό το πράγμα. Μια ζωή όλη αυτή. Εγώ είχα δει τη Βοσνία, παιδιά, και με την Κύπρο. Εσείς Ευρωπαίος τώρα. Όχι, εμείς Βαλκάνοι, αλλά φίλε, τώρα ναι. Σαν ταλέντο δεν συγκρίνονται δύο ομάδες. Εντάξει, μη λες Βαλκάνοι. Οι άλλοι με δύο πάσεις απλωνόντουσαν σαν βεντάλια και εμείς καθόμασταν τώρα κάτι τσουρουκιάδες, κάτι ψευτοφάφ. Κάτι ο άλλος είτε λέξει κοντρόλ για να δώσει την πάσα στο 1,5 μέτρο. Δηλαδή τώρα αυτά που λέει ο Ραπ τώρα εδώ και ο Τζόρνταν. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τα θέματα. Πάμε να δούμε τα θέματα. Τελικά εγώ δεν μπόρεσα να πω μια κουβέντα, αλλά... Συγγνώμη. Το διακόψαμε τον άνθρωπο. Μέχρι το 85 ήταν αυτός. Ναι. Εγώ ήθελα να πω ότι όντως η εθνική ομάδα δεν απέδωσε καθόλου καλά. Ο λόγος ήταν, όπως είπε και ο Ιορδάνης, ότι δεν κράταγε την μπάλα καθόλου στο κέντρο, ότι είχε παίχτες σε λάθος θέση. Όπως. Ότι είχε ο Μάνταλος δεν μπορεί να παίξει δεξιά. Το ξέρουμε. Δεξιά λοιπόν ή θα βάζει τον Γιαννιώτα από την αρχή ή κάποιον άλλον. Επίσης στη θέση του Μανιάτη πιστεύω ότι αν είχε το Σιώπη θα ήταν πολύ καλύτερα. Πολύ καλύτερα, σωστό. Σε φόρμα μεγάλη ο Σιώπη, σωστό. Επίσης αριστερά δεν βάζει στο Σταφυλίδη, δεν έχουμε το παιδί τίποτα, αλλά έκανε ένα καλό μπάσιμο τον είδα. Αλλά από εκεί και πέρα δεν έκανε τίποτα. Ήταν περισσότερο που βοήθαγε τον Τζαβέλα. Sorry λίγο, Μαλάτο. Τρεις παίκτες αξίας, παιδιά, έχει η εθνική. Φορτούνης, Μήτρογλου και Παπασταθόπουλος. Αυτοί οι τρεις είναι. Τίποτα. Τώρα όλα τα άλλα είναι κάτι. Και ο Καρνέζης είναι καλός. Εντάξει. Για μένα έχει ευθύνη ο Καρνέζης το φάουλ που έφαγε. Αλλά δεν νομίζω ότι μπορούμε να προκριθούμε με αυτή την ομάδα. Κοίτα, με μέσα καμία δύναμη. Το αποτέλεσμα μας βόλεψε τώρα. Τι να βόλεψε, θα πας εκεί πέρα, θα πας τρία γκολ. Μπορεί να έρθει ο Βέλγος τελευταία αγωνιστική να σου χαρίσει ένα κανένα πονταλάκι. Εγώ απορώ πως είναι πρώτο βιολί ο Μήτρογλου στην Μπενφίκα. Και κάθε σας σκέφτηκα, είδα το, με ένα κουμπάρο μου είδα το πρώτο ημίχρονο και ξέρεις τι μου είπε ο κουμπάρος. Μου λέει στην Πορτογαλία είναι τρεις ομάδες, δεν έχει τίποτα άλλο. Είναι η Μπενφίκα, η Πόρτο και η Σπόρτικ. Και από πίσω είναι οι Αρούκες, οι Λεϊσόες, πώς λένε. Εκεί εκείνη η κάμερα. Η Αρούκα, επειδή λέει συνέχεια με την Αρούκα. Τη λέω πέρυσι, για να τη θυμάστε, να μην τη ξεχνάτε. Πέρυσι προκρίθηκα. Ναι, για να μην τη θυμάστε, χάσατε. Προκρίθηκα. Κερδίσαμε 2-1 στην παράταση, έχεις λάθος. Χάνατε 0-1 λοιπόν πάλι εδώ πέρα λες, και πήγε παράταση. Λες αυτά που θες. Ναι. Λοιπόν, η Αρούκα πέρυσι κέρδισε την Μπενφίκα 2-0 στο γήπεδό της. Και φέτος η Μπενφίκα έφτυσε αίμα να κερδίσει 2-1. Λοιπόν, μην τη θεωρείς μικρή ομάδα, δεν είναι μικρές ομάδες, απλώς δεν είναι του μεγέθους που δηλαδή, είναι η Πόρτο. Δηλαδή, όποιες ομάδες κερδίζουν τον Ολυμπιακό γίνονται μεγάλες. Ορίστε. Δεν έχει ιστορία η Αρούκα. Μια φωτοβολίδα. Δύο φορές εκεί που βγήκε, δύο χρόνια εκεί που βγήκε. Εγώ ξέρω που τη βλέπω στο συνδρομητικό κανάλι, όποτε παίζει εκεί πέρα δείχνουνε. Τις βλέπω όλες τις ομάδες. Βλέπω και αυτή που έχει πάει ο. Πώς τον λένε, αυτός που ήταν στον Ατρόμητο, τον πήρε Ολυμπιακός και μετά τον έδωσε στον Πανιόνιο και μετά πήγε στην Πορτογαλία. Κουτρουμάνος. Τέλος πάντων. Ένας, ναι. Ο οποίος πήγε στη Φεϊρένσε και είναι εξαιρετικά καλός. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε ΠΑΟΚ, γιατί έχει ρεπορτάζ ΠΑΟΚ αρκετό. Να δούμε. Εστιάζεται το πρόβλημα, στοχοποιείται ο Κλάους, από ό,τι βλέπω. Όχι ότι ο Κλάους είναι σε καλή κατάσταση, όχι ότι ο Κλάους δεν προκαλεί βγάζοντας φωτογραφίες. Μετά που είδες του ΠΑΟ και τα λοιπά, αλλά νομίζω ότι είναι αδικό, κατά την ταπεινή μου άποψη, να στοχοποιούν
γενικότερα τα μέσα, η διοίκηση. Είναι άδικο για όλα τα δεινά του ΠΑΟΚ να τα. Να φταίει ο Κλάους. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να δούμε λίγο την άμυνα του ΠΑΟΚ, κάποια γκολ που έχει φάει. Θέλω να δείτε την ταχύτητα, τις επιστροφές και τη διάταξη. Για να δει και ο Ιορδάνης να μας πείτε εσείς, και όταν θα ανοίξουμε γραμμές να συνεννοηθούμε, να βρούμε μια άκρη να πούμε. Να δούμε λίγο την άμυνα του ΠΑΟΚ όταν καθεί μπάλα. Δείξε λίγο το πρώτο κομμάτι, άμυνα ΠΑΟΚ που λέμε, και να το σχολιάζουμε εδώ. Εδώ είναι το Καραμπάκ. Ναι. Λοιπόν, στην κόντρα επίθεση, εντάξει, δεν πειράζει, δεν έχουμε και τι είναι. Ανοιχτή η τετράδα. Εδώ είναι ο Κρέσπο. Λάθος, ναι. Του Κρέσπου είναι αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν είναι. Φεύγει η μπάλα του Κρέσπου, ναι. Αριστερά. Πάμε παρακάτω. Έτσι. Εδώ κοιτάξτε, διάταξη. Περνάει 7, 8, 10, 12 μέτρα κάθετα. Σβηστά κατέβηκε. Κατέβηκε, ναι. Σε κόντρα επίθεση. Ο ΠΑΟΚ είχε την μπάλα στα πόδια. Εδώ. Αργούνε να γυρίσουν. Δεν υπάρχει αλλοκάλυψη από τον τίποτα. Κοιτάει ο άλλο, κοιτάει τον επόπτη. Πάρ το 1-0. Αυτό το παιχνίδι. Κάνε ένα στον πλήγο, άμα θέλει. Είναι το παιχνίδι λίγο πριν με τον Ολυμπιακό, τρεις μέρες πριν με τον Ολυμπιακό. Ναι, ναι. Και επειδή ξέρω εγώ ότι αποσυντονίζεται η ομάδα μετά από ένα μεγάλο ντέρπι, ναι. Το λέγαμε συνέχεια στο ραδιόφωνο, θέλει πολύ προσοχή, γιατί για μένα όλη η Ευρώπη είναι αυτό το παιχνίδι εκεί μέσα. Μάλιστα. Και αποδείχθηκε λοιπόν, ναι. Ότι όλο το μυαλό όλων ήταν στο Καραϊσκάκη, ναι. Διότι μετά από τρεις μέρες, ναι. Ο ΠΑΟΚ έκανε την καλύτερη εμφάνιση μέσα στο Καραϊσκάκη. Μέχρι το 60. Ναι, μέχρι το 60. Για δείξτε τη δεύτερη φάση. Στο άλλο μάτς, σε ευθεία όταν έχουμε τη ζώνη μας. Φαντάζομαι, ναι. Ότι η διαιτητής δεν είναι ο Αρετόπουλος, όχι. Ναι, κάτσε, όχι. Εδώ φταίει η άμυνα, δεν μιλάμε για κάτι. Εδώ τώρα κοίτα. Εδώ κοίτα, πόσο εύκολα αλλάζουν την μπάλα. Περπατάει ο Μπιζέμα, το βλέπεις. Το βλέπω. Βάδιν. Γιατί ο άλλος. Ο άλλος ο Κάφ περπατάει. Δύο, ναι. Πάρτονα, πάλι στην ζώνη. Πάλι στην πλάτη. Πάρτο 2-0. Άρα παίζεις με ένα χαβ λιγότερο όταν περπατάει ο άλλος. Εδώ είναι στο 87 βέβαια. Εντάξει. Είναι αποσυντονισμένη η ομάδα. Ναι. Δεν της βγήκαν οι φάσεις προηγουμένως. Ναι. Έκανε κάποιες φάσεις. Μάλιστα. Και εδώ παραδίδεται. Τρώει τον κόλλο εδώ πέρα. Ναι. Παραδίδεται. Ο Μπίζεσβαρντ είναι σαν και εκείνο που στο πάρκο Τεθαράτη που πουλάει. Τώρα, που πουλάει το. Ναι, βέβαια. Που πουλάει είναι το σαλέπι. Είναι μέτρα μακριά από τη σαν φάση. Το σαλεπιτζή έξω από το. Μπλε. Ο Μπίζεσβαρντ είναι στο κέντρο και η μπάλα παίζεται πίσω. Μην τον κρίνει. Στο προβαρέλα είναι εκεί. Ωραίο ο Βαρέλα. Να του πάρουν και ένα σακίδιο αφού περπατάει και στο κέντρο τουλάχιστον να δείχνει περιπατητή. Επειδή μιλάμε για τον ΠΑΟΚ τώρα. Ναι. Εδώ κοίτα τον Πανιόνιο. Έχει βάλει ο ΠΑΟΚ τέτοιο γκολ. Κοιτάξτε pressing που τον κάνει ψηλά ο Πανιόνιος. Ναι, ναι, εδώ, ναι. Εδώ το pressing. Κοιτάξτε το στόπερ πόσο ψηλά είναι. Κοιτάξτε πόσο ψηλά είναι. Μπάμ ο στόπερ. Πάρ' την απάλη. Πολύ ωραίο. Ξανά σιώπη, κλέβει. Ξανά πάλι στην ίδια πλευρά. Πάλι από δεξιά. Διέρχεται το δεκάρι, βγάζει στον εξτρέμ. Έρχεται αργά ο άλλος. Οπότε λοιπόν, ναι. Εδώ ξεκινάει η φάση από λάθος μπαλιά του παίκτη του ΠΑΟΚ. Ναι. Οπότε είναι το λάθος. Πόσα pressing ψηλά έχει κάνει. Πόσα pressing ψηλά έχει. Αν την πάση πιο πίσω, θα δεις ότι από λάθος του παίκτη του ΠΑΟΚ που δίνει λάθος στην μπάλα. Αν δεν γίνει λάθος, δεν τρως γκολ. Ναι. Ποιος είναι εδώ, Μαλεζάς. Ωραίος. Εδώ πάω προηγείται στο Καραϊσκάκι. Οπ, 1-0. Πού είναι εδώ τα στόπερ του Ολυμπιακού. Δεν υπάρχουν στόπερ του Ολυμπιακού εδώ. Τα έχουμε πει για τα στόπερ του Ολυμπιακού. Κοιμούνται. Το είπα. Μπαντακούτα το Μποτία. Εδώ πάμε τώρα να δούμε την πιο ακριβή μεταγραφή του ΠΑΟ. Το center back. Ποιο σκοράει εδώ. Οπ. Φυσικά αν ήταν ο τερματάς ο περσινός που είχαμε. Α, σε τα. Μαλά το άστα αν. Αυτό δεν το είναι. Τώρα το αν. Άστο, το, εντάξει, όχι, εγώ δεν είμαι του αν. Εγώ είμαι πρακτικό. Λε εδώ τώρα. Δες εδώ τώρα, φάουλ επιθετικό, πρόσεξε να δεις. Το είδες. Στο πρόσωπο βρίσκεται. Τι φάουλ επιθετικό. Φάουλ ήταν επιθετικό. Πάρε την κόντρα σου τώρα. Φάουλ επιθετικό, δες και εδώ, offside την μπάλα. Offside είναι. Δες την πιο ακριβή μεταγραφή. Offside είναι. Την πιο ακριβή μεταγραφή σου. Ρε άνθρωπε, δεν βάζεις μυαλό εσύ. Λες ψέματα στους φάουλ. Εκτός το offside είναι και επιθετικό φάουλ. Η φάση ξεκινάει από επιθετικό φάουλ. Η πατούσα του είναι ρε. Ο Μαλεζάς είναι δίπλα και δεν σηκώνει το χέρι του. Εδώ να πούμε ότι σε καλύτερη θέση είναι όχι ο Βαρέλα. Ο άλλος δίπλα του ποιος ήταν, ο Κρέσπο. Αν άφηνε ο Κρέσπο ή τέλος πάντων να βγει ο τερματοφύλακας. Και εδώ βάζει τον γκολ αυτός ο οποίος έπρεπε ήδη να έχει αποβληθεί. Ναι, ναι. Για σένα έπρεπε να έχουν αποβληθεί όλοι οι παίκτες. Στατικότητα. Εδώ δικαιολογία. Ο Χατζησαΐας λείπει, ο Τζιόλης λείπει. Στον αέρα, μπαμ, 2-1. Άρα έχει και θέματα στην άμυνα, αυτό θέλω να πω. Εντάξει. Έχει και θέματα στην άμυνα. Δείξε και αυτά που κατέβασε ο Γλύκος στο παλικάρι. 4 σουτ άπιαστα. Γιατί έβγαλε και 4 τέτοια που δεν λοιπόν. Τα λένε. Και πάμε τώρα. Και πάμε την ανανέωση του Γλύκου. Ναι. Εγώ νομίζω ναι. Ναι.
Ναι. Νομίζω φέτος, ότι ο Γλύκος. Φέτος, παιδιά, ίσως κάνει. Θα σου πω κάτι. Είναι πιο σοβαρή χρονιά του κάνει. Έτσι, μπράβο. Νομίζω ότι είναι πιθανόν ο κορυφαίος τερματοφύλακας της χώρας. Ο Γλύκος. Ο Γλύκος. Και από τις άλλες καλύτερες είναι. Και πιστεύω ότι ο Μπρίγκιτς είναι καλύτερος του Γλύκου. Ο Μπρίγκιτς είναι καλύτερος του Γλύκου. Έτσι πιστεύω. Πάμε να δούμε μερικά γκολ του Κλάους και πάμε να δούμε γιατί δεν τα βάζει τώρα ο Κλάους. Για δώσε τα γκολ του Κλάους. Μερικά γκολ από τον Κλάους. Εδώ είναι το ωραίο 4-3 που πλήρωνε 0-3-4-3 καμιά 50 μονάδες. Λοιπόν, εδώ τώρα. Με Άρη είναι το νομίζω. Εδώ είναι με τον Άρη Μπομπ. Σε πρώτο χρόνο. 1-0. Σουτ του Αριανού. Πάμε εδώ. Στο πρώτο χρόνο. Αυτά τα βον πλανέτα. Πρώτο χρόνο. Πρώτο χρόνο. Πρώτο χρόνο. Βλέπετε. Εδώ με το κεφάλι. Σπάνια περίπτωση να βάλει γκολ με το κεφάλι, το βάζει πρώτο χρόνο, έτσι. Το κάνει πολύ δυνατό πάτημα εδώ. Το κεφάλι, λίγα γκολ. Είναι τον Ολυμπιακό, αλλά το θυμάται αυτό. Ναι, το θυμάται. Εδώ πρώτο χρόνο. Μπαμ και κάθετα. Αν να τη σταματήσει. Έτσι. Δεν. Πόσα πρωταθλήματα. Όλα σε πρώτο χρόνο. Κάτσε τώρα να δούμε. Να δούμε. Κάτσε να δούμε. Να και ο Ήβης εκεί πέρα. Εδώ. Μπαμ, πρώτο χρόνο. Χώθηκε. Είναι στην κατάλληλη θέση. Λοιπόν, τώρα θα σου πω εγώ γιατί δεν είναι στην κατάλληλη θέση. Εδώ πάλι πρώτο χρόνο. Αυτό είναι κανονικό ή offside. Κανονικό είναι. Εδώ είσαι τότε να μέσα. Ο Λουλουδάς είναι εδώ. Πού είναι ο Λουλουδάς, δείξε το Λουλουδά. Δείξε το Λουλουδά και το κούκλο. Για δείξε το Λουλουδά. Εδώ πάμε. Κοίτα την κίνηση που κάνει. Παπ, πρώτο χρόνο στο δεύτερο δοκάρι. Πάρ το μέσα. Πάρ το μέσα. Είναι μικρό, πρέπει να είναι. Εντάξει, με τον κάπου. Καραϊσκάκι, μπαμ, πρώτο χρόνο. Όλα σε πρώτο χρόνο. Τα βλέπει. Θέλω να δείξω λοιπόν. Είναι ο παίχτη στο κουτί, ρε παιδί μου. Είναι του κουτιού. Να πάρει το ριμπάμπ, αυτό να σπρώξει την μπάλα μέσα. Δύο, ρίχνε βέλη. Γκολ με το κεφάλι, ένα από τα λίγα. Είναι γνωστά τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του Κλάους. Αυτό είναι. Δεν θα σου παίξει, περιφερειακό, δεν έχει την τρίπλα, δεν έχει αυτά τα μειονεκτήματα. Αλλά είναι μέσα στο κουτί, είναι μέσα στη φάση. Πάρ το Μαλάτο. Βλέπει μερικά γκολ του Κλάους. Αυτό τώρα το παιχνίδι, άσε μην πω, εντάξει. Μην πει. Όσο να είναι. Κοίταξε εδώ τι ωραία. Κάνει την ταγκουνιά, συμμετέχει κιόλα. Ένα από τα λίγα γκολ που συμμετέχει. Πάλι σε πρώτο χρόνο, συμμετέχει. Μπαμ, την είναι στην πάσα που έχει δώσει. Μπαμ. Λοιπόν, αυτά είναι τα γκολ του Κλάους. Πάμε να δούμε τώρα μερικές χαμένες ευκαιρίες του Κλάους. Είναι χαρακτηριστικό. Με τον Άγιαξ τη Σέντρα. Δείξτε λίγο τις χαμένες ευκαιρίες του Κλάους. Για να τις δούμε. Μύρια. Ναι. Αυτές είναι ευκαιρίες εδώ. Νάτι. Εδώ δείχνει ότι δεν μπορεί να περάσει τον τερματοφύλακα. Δεν πρέπει να φύγει δεξιά, να περάσει τερματοφύλακα. Τον τερματοφύλακα για να πλασάρει. Δεν έχει αυτό που λέμε το ένα με έναν. Αυτή είναι η δυσκολία που έχει. Το σκαψιματάκι για να σου βγει πρέπει να είσαι μεγάλος φόρας. Ναι. Φεύγει κανονικά, ωραίος από το κέντρο. Φεύγει στο μεγάλο το χώρο. Εδώ περνάς από δεξιά. Πρέπει να περάσει τον τερματοφύλακα και να πλασάρει. Γιατί ρισκάρει τώρα με το σκάψιμο, ρισκάρει πολύ. Ή να τη σκάψει από πάνω. Το έκανα, αλλά δεν ναι, το έκανα. Αλλά τη στείλει μέσα. Βρήκε το κοντρό δάκτυλο του. Ναι. Βρήκε την πατούσα. Πάλι στο μεγάλο το χώρο εδώ. Οπ. Κάνει την κίνηση. Οπ. Φεύγει γρήγορα. Ναι. Το χάνει σε πρώτο χρόνο. Αυτό δικαιολογείται. Αυτό δικαιολογείται γιατί πρέπει να σύρει το κορμί του για να βγάλει την μπάλα. Δικαιολογείται γιατί βγαίνει και ο τερματοφύλακας, είναι και ο στόπερ κοντά. Πρέπει να κάνει προβολή για να βρει την μπάλα. Εντάξει, το χάνει. Το χάνει. Λοιπόν, τώρα ο Κλάους σε αυτά όλα τα φορτώματα που γίνονται λείπει από μέσα. Γιατί λείπει, του λείπει το ένστικτο, του λείπει για παράδειγμα η διέστηση, γιατί δεν είναι ότι τα χάνει, δεν βρίσκεται στο κουτί. Η απάντηση γιατί για μένα είναι απλή. Είναι πιο γρήγορη η εξτρέμα από αυτό. Η απάντηση για μένα είναι απλή. Είναι απλή. Φορτώνονται η μεγάλη περιοχή του ΠΑΟΚ και τώρα. Και rebound μπορεί να πάρει, γιατί μπορεί να μπει ο Τζάρμα να σουτάρει, να αποκλείσει ο θεματοφύλακας και να μπει η μπάλα πάλι στο κουτί και να είναι σε θέση πλέον εκτήματος ο σέντερφορ κτλ. Ο Κλάους φοβάται τη φάση. Φοβάται τη φάση γιατί έχει πάθει η ψυχή του θλάση. Υπάρχουν θλάσεις. Έχει αδειάσει ψυχολογικά. Η ψυχή του έπαθε θλάση. Και φοβάται να μπει στη φάση γιατί δεν εμπιστεύεται πια το τελείωμά του. Ενώ έχει το ένστικτο, αφήνει το ένστικτο έξω. Δεν πατάει στην περιοχή. Φοβάται ότι αν τη χάσει την ευκαιρία θα ακουστεί το ου και δεν αντέχει. Δεν αντέχει το ου. Έχει πάθει. Δεν είναι δηλαδή ότι ο Κλάους πίνει αλκοόλ, καπνίζει τσιγάρα. Ό,τι ήταν πριν 10 χρόνια ο Κλάους είναι και τώρα. Δηλαδή, κατάλαβε θέλω να σου πω. Οπότε. Συμφωνώ με το μήνυμα. Οπότε για μένα
ο Κλάους έπαθε χλάση στη ψυχή του. Είναι ψυχολογικό το πρόβλημα. Α, μπράβο. Θέλει παραμύθι, θέλει παραμύθι, θέλει μιλητό, θέλει ιστορία. Δεν είναι δηλαδή να πεις, α, καλέ, πίνει κρασί ο Κλάους, πίνει ουίσκι κτλ. Δηλαδή πριν 4 χρόνια που τα κόλλαγε δεν έπινε και ουίσκι. Πριν 4 χρόνια που τα κόλλαγε, πριν 3, πριν 2 χρόνια που τα κόλλαγε, δεν έπινε ας πούμε τσιγάρο. Τι έπινε, γάλα. Εσύ τώρα ήσουν προχθές στο φιλικό μέσα, γιατί 50 άτομα ήταν στο φιλικό προχθές. Ήσουν μέσα στους 50. Και εδώ πρέπει να πούμε και ποδοσφαιρικά, ρε παιδιά, ότι το ότι δεν βάζει μια ομάδα γκολ δεν είναι μόνο απόρρεια. Σίγουρα τη μεγαλύτερη ευθύνη την έχει το φόρ. Γιατί αυτό αποτελεί τον τελικό αποδέκτη τη επίθεση. Δεν παίρνει μπάλα, σου λέει. Στο σύγχρονο ποδόσφαιρο πρέπει και τα εξτρέμ να βάζουν 6-7 γκολ. Να βάζουν και τα εξτρέμ, βεβαίω. Τα οχτάρια να πατάνε αντίπαλη περιοχή. Πολύ σωστό. Ο Πάοκ από τον άξονα του δεν έχει δημιουργία, δεν έχει τελειώματα. Δηλαδή πείτε μου μια κάθε που έχει πάρει ο Κλάου. Δεν έχει τελειώματα, δεν έχει δημιουργία διότι του λείπει το δεκάρι. Ο από τον άξονα παίζει, ρε παιδί μου, με δεκάρι με κάθετε παλιέ. Δηλαδή, εγώ τώρα ήθελα τον Μπέλκα παράδειγμα, ο οποίο έχει την κάθετη παλιά μπροστά. Και τον Περέρα μπροστά, ο οποίο σφινώνει μπροστά. Ο Μπέλκα έχει την κάθετη παλιά. Τον Περέρα γιατί δεν τον βάζει σε σέντερφορ να έχει κάτι. Αυτό λέω εγώ. Αν έχω ένα δεκάρι, πρέπει να παίζει ο Περέρα μπροστά. Ο Μιστακίδη στα γκολ για να παίξει πλάγια είναι καλό. Είναι ένα θέμα αυτό τώρα. Κοίταξε, τον έβαλε σε 2-3 παιχνίδια το Μισταγίδη, ψηλά λίγα πράγματα. Λίγα πράγματα. Και στη Βέρεια που τον είχα μπροστά μου και στην γραμμή τον είχα εγώ. Ωραία. Δεν, και τελειώσαμε με τον Κλάους. Τα είδατε την απόψη. Και προχθές σας... επειδή φωνάζει ο κόσμος και λέει βάλε Μισταγίδη, βάλε Χαρίση, ξέρω εγώ. Εγώ του ακούω συνέχεια μετά. Του έβαλε προχθές και Χαρίση και Μισταγίδη. Ναι. Λίγα πράγματα. Λίγα πράγματα. Λοιπόν, πάμε στον Μπίκα να πούμε μια κουβέντα. Ναι, θέλω να σχολιάσουμε λίγο τα. Καταρχήν, πριν πούμε οτιδήποτε, δεν μπορούμε να πούμε. Δημοσία τι σκεφτόμαστε, ποιο μπορεί να το έκανε. Χίλιοι δυο μπορεί να πούνε, από κάτω να πούνε ότι το κάναμε εμεί, εμεί θα πούμε για του κάτω κτλ. Εκείνο το οποίο όμω πρέπει να δούμε είναι κάτι το οποίο ήταν το ρεπορτάζ, ήταν λυπή το ρεπορτάζ. Ξέρω τι θα πει. Δεν είπε κανένα Καριόλη, κανένα άνθρωπο, συγγνώμη τώρα το αποσύρω, δεν είπε κανένα δημοσιογράφο. Εκείνη τη στιγμή πήγε να ανακαλέσει την παρέτηση. Ποια είναι... παρέτηση πήρε, άλλο θέλω να σε πω. Κάει και το σπίτι. Κάει κανένα 3 σπίτια σε εκείνη την περιοχή. Ποιο μου λέει εμένα, δεν το υιοθετώ αυτό που λέω, αλλά να περάσει από το μυαλό μου, γιατί έχουν κλέψει δεκάδες σπίτια, τα οποία δεν τα είχαν ασφαλίσει σε security, ποιο μου λέει εμένα δεν πήγε μια security και το έβαλε φωτιά. Αφού είναι 3 ακόμα. Γιατί να είναι δηλαδή να τα έβαλε... Γιατί αυτοί που τα βάλανε, επίτηδες κάψαν και κάποια άλλα πιθανόν. Να το. Για να ενοχοποιείς, να πούν ότι μπορεί να είναι αλλά. Το πόρισμα και από αυτό. Ναι. Διότι ο κύριος Μπίκας κάει και το σπίτι του κυρίου Μπίκα, διότι κάποιους ενόχλησε. Ναι. Τα πράγματα είναι απλά. Πολύ σωστά. Γιατί δεν κάει και του κυρίου Σομορακάκη το σπίτι την προηγούμενη φορά. Και του κυρίου Κρούτσι. Και του κυρίου Ταγκόζη, Ταμπόζη. Να σε κάνω μετά. Σωστό. Πώ θα γίνει τώρα, τι να λέμε, ακριβώ να το δάχτυλο. Σωστό, δεν μου λε τώρα. Του προποντή τη άρεσε τα μάτια γιατί να κάνει. Ποιο εννοώ. Τώρα δεν μπορώ να πω στα προσωπικά του καθενό, να ξέρω τι έγινε και τι δεν έγινε. Μιλάμε για τον επικεφαλή τώρα. Του αρχιδιαιτητή. Του κανελάκι τα μάτια, ποιο το κάψε, α πούμε. Κάποιο ενόχλησε. Αυτή που τον ενόχλησε. Του μάνατζερ του Τσαλδάρη. Δηλαδή, ποιο του ενόχλησε. Ρε παιδί μου, λέω. Στα καλά καθούμενα, γιατί να του κάψουν το αυτοκίνητο κάποιοι. Του Λουτσέσκου, γιατί να το κάψουν. Κάποιο ενόχλησε. Απλά είναι τα πράγματα. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Δεν το ξέρω για του άλλου. Άμα ασχοληθώ λίγο, δεν έγινε ποτέ τεντέκτη. Μεταξύ, παιδιά, βγάζετε άκρη με την επικαιρότητα. Όχι. Δηλαδή, έχουμε και λέμε. Ο Αλαφούζο βγαίνει και λέει. Ναι. Εγώ δεν πάω να μιλήσω, να συναντηθώ καθόλου και με του τέσσερι. Με κανέναν. Πρόσεξε, όχι με τον Μαρινάκη. Με κανέναν. Ο κύριο Αλαφούζο. Άρα σημαίνει ότι έφυγε εδώ και καιρό από σήμερα. Ο κύριο Αλαφούζο. Πάμε δεύτερο. Μελισανίδη, εγώ λέει δεν θέλω να πάω. Ο κύριος Αλαφούζος, θέλω να τον δικαιολογήσω εγώ, συγγνώμη λίγο που σε διακόπτω να κάνουμε ένα διάλογο, διότι όσες φορές και αν μιλήσανε, δεν τηρήθηκε τίποτα. Ναι. Και συνεχίζουμε στα ίδια και χειρότερα. Σου λέει γιατί να έρθω αφού τα ίδια γίνονται. Ναι. Από αυτή την άποψη καλά κάνει και δεν πάει. Εγώ θεωρώ ότι δεν τον αφήνει θύρα 13. Ποια είναι αυτά που γίνονται. Πάντως, ο κύριος Αλαφούζος. Τι γίνεται. Ο κύριος Αλαφούζος. Δεν ξέρουμε. Ο κύριος Αλαφούζος, ο κύριος Μελισανίδης και ο κύριος Αβίδης έχουν δώσει άφηση αμαρτιών τον κύριο Γκαγκάτση, παίρνοντας... Καλά, ναι. Αυτό θέλω να το σχολιάσω. Είναι για μένα, sorry λίγο Κώστα, μεγάλη ντροπή Μελισανίδη να κάθεσαι και να υπερασπίζεσαι πιο πολύ από τους υπόλοιπους την πρόταση του Γκαγκάτση. Αν είναι δυνατόν, ο Βάλερ δεν ξεχνιέται.
Ο Βάνερ δεν ξεχνιέται. Κύριε Μελισσανίδη, δεν ξεχνιέται. Από τη στιγμή που έχω πολλά να πω για τον Μελισσανίδη. Γιατί είμαι απογοητευμένος με την πάρτι του. Δεν είναι αυτό το DNA Μελισσανίδη. Το κλείνω εδώ τώρα. Γιατί είναι αυτό. Μπορεί να τα βρήκαν και οι τέσσερις μαζί. Γενικά δεν είναι Μελισσανίδης αυτός που βλέπω. Να σου πω κάτι. Εγώ δεν περίμενα από τον Μελισσανίδη για τον Αλαφούζο να τα βρουν με τον Καγκάτσι. Από τον ΠΑΟΚ. Περίμενα να το βρω γιατί πρώτα. Μεγάλη ντροπή, το 10 δεν είναι μακριά. Το ΠΑΟΚ πήρε τα ψυχουλάκια με τον. Τίποτα δεν πήρε ο ΠΑΟΚ. Πήρε τα ψυχουλάκια με τον Καγκάτσι. Δεν πήρε ο ΠΑΟΚ. Του αρέσουν τα ψυχουλάκια του ΠΑΟΚ. Τι πήρε. Εσύ όμως. Ποια είναι τα ψυχουλάκια. Καλά τα πήρε τα ψυχουλάκια. Εγώ δεν δικαιολογούμαι, ξέρω τι θα πει. Τι εσύ δεν. Αυτό δικαιολογείται. Πε μου τι πήρε. Με στην Τούπα με Πανιόνου με Ηρακλήδε. Τι πήρε. Πήρε τα διετσιέζε τρίτο τέταρτο όταν τα βγει έκτο. Ρέα μα τρελάνει τώρα. Δεν σε τρελάνω. Πότε βγήκε ο ΠΑΟΚ εκτό αυτό τι πήρε. Αυτή η κύπελα του ξεφτέλησε όταν τα πήρα. Αυτή η καλά πηδέ έχει τον νόχα. Αυτοί δικαιολογούνται, πήραν τα ψίχουλα. Εσύ γιατί είσαι με τον Καγκάτσι. Αυτά παίρνανε. Αυτό σου λέω. Σου κάνανε. Άρα ο κύριο Καγκάτσι. Άρα ο κύριο Μελισσανίδη. Ο κύριο Αλαφούζο. Και ο κύριο Σαββίδη. Νομιμοποιούν τα πρωταθλήματα του Ολυμπιακού. Τελειώσαμε. Τα νομιμοποιούν. Δυστυχώ. Λοιπόν, μισό λεπτό ρε, τι λοιπόν, μόλις σας τα έπατε, μόλις σας τα νομιμοποιήσατε. Απάντα, ορίστε το, δεν τα νομιμοποιήσατε. Πρώτα απ' όλα, το Καγκάτσι, θεωρώ, που δεν το γούσταρε ο Σαββίδης και μετά το ψηφίζει. Θεωρώ λοιπόν ότι άνθρωποι που έχουν θέματα με τη δικαιοσύνη πρέπει να μπουν στο περιθώριο. Απλά πράγματα. Μέχρι να τελεσιοδικήσουν οι αποφάσεις, να γίνουν τα δικαστήρια να τελεσιοδικήσουν. Συμφωνώ λοιπόν ότι δεν έπρεπε να το σου πει. Εγώ δεν λέω για τη δικαιοσύνη. Δεν με ενδιαφέρει η δικαιοσύνη. Άλλο σου λέω εγώ. Ναι. Δεν έπρεπε δικαιοσύνη... να το. Ναι. Έχει υποθέσεις με τη δικαιοσύνη. Δεν με απασχολούν εμένα. Εμένα με απασχολούν. Οι υποθέσεις του κυρίου. Θα πούμε για τον Τραμπ. Δεν με ενδιαφέρουν οι υποθέσεις εμένα του. Κατηγορείται για δύο κακουργήματα. 150 κακουργήματα. Από τη στιγμή που κατηγορείσαι, μέχρι να γίνουν τα δικαστήρια. Εγώ ξέρω τι διαιτησίες, να βγει το πόρισμα. Εγώ ξέρω τι διαιτησίες είχε ο Ολυμπιακός επί Κόκαλη, επί Καγκάτσι. Και ξέρω επίσης. Είχε καλές διαιτησίες ο Ολυμπιακός. Ευνοήθηκε. Ευνοήθηκε. Είχε, οπότε γιατί να τον νομιμοποιήσουμε λοιπόν. Είχε το Ριβάλντο, το Γιοβάνι. Είχε τον Ουρουαγουανού, πώς το λέγανε που εντάξει, το πουλήσαμε στο Καζακστάν. Εντάξει, αυτό είναι γνωστό πείμα, αλλά όταν χρειαζόσουν. Έφαγε σε ένα γκολ που δεν ήξερες που ήταν η μπάλα. Πάντως η Θεσσαλονίκη, επί προεδρίας Γκαγκάτσι στην ΕΠΟ, δεν έχει γράψει ούτε μία λέξη, όλοι οι δημοσιογράφοι, όλες οι εφημερίδες, όλα τα ραδιόφωνα, εναντίον του Γκαγκάτσι. Μία εφημερίδα δεν άκουσα. Καμία. Μόνο εμείς μιλούσαμε και λέγαμε και τα λοιπά και μας λέει ένα τον Καγκάτσι. Οπότε πιστεύω, νομιμοποιείται ο κύριος Μαλάτος από τον κύριο Τζόρνταν, από τον κύριο. Εγώ πιστεύω, όχι δεν εννοώ, εσύ τα λέω. Εγώ δεν νομιμοποιώ τίποτα. Έκαναν εγκλήματα και ο Καγκάτσις όταν ήταν πρόεδρος της ΕΠΟ υπέρ του Ολυμπιακού. Διαιτητικά εγκλήματα. Παραμύθια. Δεν ξεχάσω εγώ εκείνο τον ημιτελικό. Παραμύθια. Τον προημιτελικό το 3-0 που μ' άφησε με 8 παίχτες. Δεν το ξεχάσω εγώ αυτό το πράγμα. Ποιος ήταν και καθόταν δίπλα στον Κόκαλη ο κύριος Καγκάτσις. Τι θα λέμε τώρα. Θα λέμε άλλα. Τα σφαγεία. Στιγμάτισε μια ολόκληρη εποχή. Στιγμάτισε. Πώς θα γίνει τώρα. Από εκεί και μετά όμως. Τώρα το σκεπτικό, εγώ με ενδιαφέρει να δω το σκεπτικό, διότι για ποιο λόγο θέλουν να το βάλουν εκεί πέρα. Ναι. Το σκεπτικό του. Και λέω τώρα εγώ, μήπως επειδή ήταν πρόεδρος της ΕΠΟ όταν η εθνική ομάδα πήρε το Euro, μήπως για αυτό το λόγο. Δεν μπορώ να ξέρω. Το σκεπτικό ρε Τζόρνταν είναι απλό και ξεκάθαρο. Συμμαχώ και με τον διάολο για το συμφέρον μου. Λοιπόν, μια χαρά κύριε Σαββίδη, κύριε Μελισσανίδη και κύριε Αλαφούζο, νομιμοποίησετε τον κύριο Καγκάτσι. Και μην μιλάτε για τα πρωταθλήματα που έπαιρνε ο Ολυμπιακός. Έχει και τεχνογνωσία φαίνεται. Ένα λεπτό, Ναι. Τι. Λέτε για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός έχει πάρει 43 μέχρι στιγμής, γιατί φέτος δεν ξέρουμε τι θα γίνει, άσχετα με το ότι είναι μπροστά. Και θα απαντάρει το μήνυμα. Και από εκεί και πέρα, υπάρχουν και άλλα 38 πρωταθλήματα που τα έχουν πάρει άλλες ομάδες. Δηλαδή θα έπρεπε εγώ να λέω ότι τα πρωταθλήματα των άλλων ομάδων πάρθηκαν με δόλιο τρόπο. Δεν το λέω, τα αναγνωρίζω όλα ως γνήσια. Άκου να δεις όλων τώρα, κακώς ρε, έπρεπε να πάρει 47 εσείς, αδίκησαν. Σε αδίκησανε. Λοιπόν, δεν μ' αδίκησε κανένα. Αυτά μπορούσα και αυτά πήρα. Πάμε στο διάλειμμα, θα πάμε και σε άλλα θέματα μη ποδοσφαιρικά. Έχουμε την εκλογή του Τραμπ, μια κουβέντα θα πούμε όλοι τη μαρμίτα εδώ, γιατί για μένα όλα γίνονται στη ζωή για τη μαρμίτα. Οι υπόλοιποι είναι ιδεολόγοι, αλλά όταν δουν τα φράγκα ξεχνά την ιδέα και λέει έτερον εκάτερον. Κολοκύθια εις το πάτερον δηλαδή. Και θα πάμε να δούμε κοινωνικά θέματα. Θα δούμε τον Άρη λίγο, κάτι πέναλτι που πήρε, κάτι γροθιές του Τζιμπούρ, κάτι
κάτι σατυρικά, κάτι αυτά και μετά πάμε σε γραμμές. Διάλειμμα. Λοιπόν, πάμε σε δύο-τρία θεματάκια. Θέλω να δει ο Μαλάτος, τόσα χρόνια Ολυμπιακός, και ο Επιγκαγκάτσι στην Τούμπα με τους μικρούς, ο Ρόνταν, αν έχουν πάρει τέτοιο πέναλτι όπως πήρε ο Άρης τις προάλλες με τον Αιγυριακό. Για δείξτε λίγο το πέναλτι που πήρε ο Άρης, να δούμε το Ζεμπέγκο. Πάμε, κοιτάξτε εδώ. Εδώ. Πέστε, παιδιά μου. Εντάξει, παιδιά. Ξαναδείξτε το. Ξαναδείξτε δεν υπάρχει, εμένα ήταν κολλητός Αριανός. Ραπτό.gr, μαγνητοσκοπημένες, live, όλες οι ραδιοφωνικές. Έτσι είχε πέσει θιά μου η Βάσο στην εκκλησία των Τριών Ιεραρχών. Και τι επαφή είναι, κάνει. Στο μνημόσυνο του Θείου μου του Στέλιου, εδώ κοίταξε να δεις. Τη σηκώνα 10 πιστοί στο μνημόσυνο, από το κλάμα βαλάντωσε και έπεσε κάτω. Έτσι έπεσε η θεία μου η Βασιλέγερη Μαλάτη. Έχει πάρει τέτοιο πέναλτι ποτέ? Δεν το πήρε ποτέ. Πήρε τέτοιο πέναλτι ποτέ? Ούτε κατά διάνοια. Δεν το πήρε. Έχει πάρει ο Ολυμπιακός τέτοιο πέναλτι? Ούτε και επί εποχή Αναστόπουλου που έπεσε θεατρινίστηκα. Δεν έπαιρνε τέτοιο πέναλτι ο Ολυμπιακός. Δείξτε το πάλι. Δείξτε πάλι το πέναλτι. Ούτε οι ίδιοι πιστεύουν ότι είναι. Δηλαδή. Άλλε δύο φορέ. Θα ανοίξουν οι φίλοι μας οι Αριανοί να μας πούν αν ήταν πέναλτι ή όχι, αν έχουν πάρει τέτοιο πέναλτι. Τη θιά μου η Αγγελική όταν έπεσε μια φορά εσύ. Ο Χριστός και η Παναγία. Παρακαλώ. Εδώ είναι που λέμε. Ούτε μπάλα βρήκε. Έχει το όνομα στην κατηγορία και παίρνει πέναλτι. Ποιος? Ο Καπνίδης ίσως δεν το παίρνει. Τι να πάρει, αυτό δεν είναι θέμα, αυτό είναι καρακιζούκι, αυτό είναι θέατρο, πέφτει κάτω μόνος, ούτε μπάλα βρήκε. Μάλιστα. Αυτό δείχνει σε ποια άθλια κατάσταση βρίσκεται ο Τσιμπούρ. Ναι. Δεν μπόρεσε να βρει μπάλα, ρε φίλε. Ναι. Και δείχνει και πόσο έχει καταλάβει την ελληνική πραγματικότητα μετά από τόσα χρόνια. Ναι. Άρα ούτε ο Ολυμπιακός δεν έχει πάρει τέτοιο πέναλτι. Διαιτητής, ποιος είναι ο διαιτητής? Διαιτητής, ποιος ήταν ο Φωκάρας, Κάρος Φωκάρας. Τι σημασία έχει τώρα. Οκ, boys, φτάνει. Και πάμε να δούμε μετά το τέλος του παιχνιδιού το τριάρι που καθίζει στο σουπερά ο Τσιμπούρ. Το τριάρι τι είναι, χτύπημα πυγμαχίας? Ναι, πυγμαχία είναι το τριάρι, δεν το ξέρεις το τριάρι? Για πάμε να μάθουμε τι είναι το τριάρι. Στις σχολές kickbox που οι οποίοι πηγαίνετε, δείτε πώς λέγουν τα τριάρια. Όλοι έχουν δικαστήρια τώρα. Έχεις 80-20 το Ολυμπιακό με τον Κόκαλη, ας πούμε. Ας το κοινό, εκεί εγκλημάτισε διαιτητικά πάνω. Παίρναμε και εμείς τον Γκαρσία τα αυτά στην Τούμπα. Ο Γκαρσία αποβλήθηκε, ρε φίλε. Δεν αποβλήθηκε ο Γκαρσία. Αποβλήθηκε. Αλλά ρε Τζορτανάστο, μην το κουράζουμε. Λοιπόν, δεν αγοράζουμε. Μισό λεπτό να το τελειώσουμε και να πάμε. Θεωρώ, θεωρείς. Με την επιτυχία που έκανε η Εθνική που πήρε το Euro το 2004 το Πανευρωπαϊκό, ποιος ήταν αυτός, ήταν πρόεδρος? Ποιος το πήρε, δηλαδή? Τον επιβραβεύσει. Συγγνώμη, αυτό έβαλε κάρα. Αν έκανε στην πορεία ξέρω εγώ, ναι. Κατηγορείται ξέρω εγώ, για υποθέσεις της ΕΠΟ και για την κάρτα υγείας και για λοιπά. Για τη διαιτησία, τον Τεβεκέλη, το φίλο σου, πες τον. Ρε παιδιά, σε είπα για τον Τεβεκέλη. Πώς τα παίρνει ο Ολυμπιακός? Δεν μπορείς να πεις κουβέντα προσωπικά για τον Τεβεκέλη. Όχι για τον Τεβεκέλη. Όταν τον επειδή είστε φίλο. Δεν χρειάζεται να πεις. Πώς τα παίρνει ο Μαλάτος, ρε Τεβεκέλη? Δεν ξέρω πώς τα παίρνει ο Ολυμπιακός. Όλη η Ελλάδα ξέρει. Αλλά τον Γκαγκάτσι το φίλο και με σένα. Τα 38 που δεν πήρα. Πώς τα παίρνατε? Βορειολαδίτες εδώ. Αυτά στον Αλέφατο γιατί τα λες, ρε φίλε? Γιατί άνταπο στον Αλέφατο? Γιατί δεν τα λες τώρα? Γιατί άνταπο στον Αλέφατο? Γιατί δεν τα λες? Για δική μου εκπομπή. Άσε τώρα. Τον Αλέφατο δεν μιλάμε για διαιτησία. Δεν έχει σημασία να πούμε. Πρέπει να τα πεις στον Αλέφατο αυτά. Το παραμύθι. Ποιος? Γιατί κατηγορώ τον Γκαγκάτσι κάτω. Φίλος μας. Κατηγορά και τον Αλέφαντο, ρε φίλε. Γιατί? Ο Αλέφαντος τι έχει έκανε ο Αλέφαντος? Όχι, πες ότι τα 43. Πολλά από τα 43 δεν έπρεπε να τα πάρεις. Απλά είναι τα πράγματα. Γιατί δεν έπρεπε? Αφού το παραδέχεσαι ότι ο Γκαγκάτσι βοήθησε τον Ολυμπιακό. Και όχι μόνο ο Γκαγκάτσι, και ο Πιλάβιος και ο Σάρης. Φαντάζεσαι τώρα πάω ξύς. Βοηθούσε τον Ολυμπιακό. Τον Αλέφαντο, να σου λέω Αλέφαντο ότι έχουμε την καλύτερη ομάδα. Γιατί ο Γκαγκάτσι δικό σου είναι, θα με πει. Ναι, λοιπόν, για να, πει όμως, να ναι. Πω και εγώ τώρα αυτό το παραμύθι με την ΕΠΟ. Το βιολί του Καραγιάννη. Πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει. Δηλαδή, εγώ δεν έχω δει κανένα πρόεδρο τη ΕΠΟ να βάζει γκολ. Δεν είδα τον Γκαγκάτσι στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα τότε να παίρνει την μπάλα και να βάζει γκολ ή να βαράει καμιά κεφαλιά. Άλλου είδα που βάζανε γκολ. Άρα λοιπόν. Έχεις, δεν έχεις την ΕΠΟ ή δεν ξέρω τι, αυτά είναι παραμύθια τώρα και παπάς, να το πω έτσι στη γλώσσα την εκλαϊκευμένη για τον κόσμο.
Έχεις ομάδα. Ναι. Παίζεις μπάλα. Ναι. Θα κερδίσεις. Δεν μου λες στο τελικό. Στο τελικό με την Πορτογαλία, ποιος ήταν διαιτητής. Θα σου φταίει, δεν το θυμάμαι. Εγώ ξέρω ότι κερδίσαμε ένα μηδέν. Ξέρεις ένα μηδέν, αλλά δεν ξέρεις ποιος ήταν διαιτητής. Δεν με πειράζει. Είδες, λοιπόν. Σκάλπικα το πήραμε. Όχι. Λέω ποιος ήταν διαιτητής, ρωτάω. Λοιπόν, ραπτό.gr. Ξέρω ότι ο Χαριστέας που εδώ πάνω τον λέγανε Παλτό, έβαλε τον κόλ στο τελικό. Ραπτό.gr, όλες οι ραδιοφωνικές και τηλεοπτικές εκπομπές, live και μαγνητοσκοπημένες, ραπτό.gr. Και πάμε στον Ντόναλντ Τραμπ. Λοιπόν, εγώ γουστάρω και μόνο που θα βλέπω τη Σλοβένα τη γυναίκα του. Τι να είσαι εσύ, αρρώστια. Εσύ, σ' αρέσει η Σλοβένα η γυναίκα του. Δεν την ξέρω. Δεν την ξέρω, θα τη δεις σε λίγο. Εσύ, για τον Ντόναλντ. Εγώ υποστήριζα τον Τραμπ. Γιατί? Γιατί, γιατί η Κλίντον έχει κάνει τη Βόρεια Αφρική άνω κάτω σαν υπουργός εξωτερικών, τη Συρία, το Ιράκ και όλα αυτά. Αλλά εντάξει, λες και άλλες. Και θα πηγαίναμε σε καταστάσεις ακόμα χειρότερες. Ωραίος. Ναι. Εγώ θέλω τον Τραμπ για τον πρώτο και κυριότερο λόγο, ότι ο άνθρωπος δεν συμπαθεί τους λαθρομετανάστες. Τους λαθρομετανάστες και τους μουσουλμάνους. Ναι. Διότι μετά τους δύο παγκοσμίους πολέμους που ήδη έχουμε περάσει. Ναι. Περάσαμε τον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο με τα ναρκωτικά. Ναι. Τον τέταρτο με που τα οικονομικά. Είναι οικονομικός και τελειώνει όπου να είναι. Ναι. Τον πέμπτο ο με τον πέμπτος θα είναι θρησκευτικός. Ο ποδοσφαιρικός που το ζούμε συνέχεια. Ο πέμπτος θα είναι θρησκευτικός. Άσε βρε Ιορδάνη τώρα. Μιλάμε σοβαρά. Αυτός έχει και μεγάλη διάρκεια ο ποδοσφαιρικός. Λοιπόν, ναι. Αυτός είναι στο μυαλό σου. Όχι, δεν είναι στο μυαλό μου. Εντάξει, για τον Τραμπ μιλάμε. Δεν είναι Ολυμπιακός ο Τραμπ. Λέγε, ναι. Αυτός λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερον, το δεξί του χέρι είναι ο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Δεν έχει καμιά σχέση με τον Παπαδόπουλο της επταετίας, της επαναστάσεως, της Χούντας, όπως θέλετε πείτε. Επίσης, να συμπληρώσουμε ότι ο παππούς του είναι Κύπριος. Ναι. Κυπριακής καταγωγής. Και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι ο άνθρωπος αυτός στην Ελλάδα, η οποία από το έτος 1945 δεν έχει πάρει ούτε ένα δολάριο από την Αμερική βοήθεια μετά το δόγμα Τρούμαν. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα η Αμερική που μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έχει δεν έχει αποθεματικά σε χρυσό, κόβει όσα δολάρια θέλει γιατί έχει τέτοιο δικαίωμα, είναι η μόνη χώρα, να μπορέσει να κόψει και δολάρια και για την Ελλάδα. Ναι. Θα σταματήσω εδώ και θα πω ότι μου δείχνει απαράδεκτο κάθε βράδυ που βλέπω το CNN να βλέπω 500.000 περίεργους τύπους της πόλης να κάνουν τάχα μου διαμαρτυρίες για τον Τραμπ. Ακόμα δεν τον είδανε και Γιάννη τον έβγαλαν αυτοί. Λοιπόν, Τζόρνταν, συμφωνείς με Μαλάτο. Πολλά πράγματα δεν ξέρω, μόνο σε ένα πράγμα συμφωνώ, σε αυτό με τους λαθρομετανάστες. Να καθαρίσει από εκεί πέρα την πουγάδα. Στείλει σε εμάς. Και έτσι πρέπει να κάνει. Όχι, η κάθε χώρα έτσι πρέπει να κάνει. Για την πάρτη της. Sorry, Τζόρνταν, ήδη στην πρώτη του τοποθέτηση μίλησε για απέλαση 3 εκατομμυρίων μεταναστών. Και καλά θα κάνει. Τι δουλειά έχουν λοιπόν. Λαθρομετανάστες. Λαθρέως μετανάστες. Ναι. Λοιπόν, γιατί να το χρειαστείς. Ναι. Άμα παίρνει καμιά ΜΚΟ, Φράγκο. Τι ΜΚΟ, λοιπόν, είδες λοιπόν. Ναι. Έτσι και έτσι διαλύουν τη χώρα την, από οικονομική. Πάρε ένα Σύριο στο σπίτι σου. Γιατί να τον πάρω το Σύριο. Και τι είναι το γιατί να τον πάρω. Πάρτο, τι αφού. Εμείς δεν μπορούμε να αντέξουμε εμείς. Μακάρι να μπορούσαμε να παίρναμε. Γιατί. Εσύ λέγε. Εκεί στην Αλαμάνα, να πω φίλε, κάτι. Για να γίνει εμένα ρε παιδιά μου, είναι αντιπαθητική άλλη και μόνο στην Πούλη. Έχει πέσει φάπα εκεί στην Αλαμάνα, για να το ξέρετε, γιατί δεν το ξέρετε. Καλά, καλά. Και στο Μενίδη, πάλι φάπα. Σας πιάσαν εχμαλώτους εκεί πέρα. Εχμαλώτους. Πάει. Τι έγινε πάλι. Δεν ξέρω, εντάξει, δεν είναι δικά μου. Το απαντικά είναι. Ιστορία με δράση. Ναι, τη θεωρώ και λίγο ρε παιδί μου, πώς να το πω. Μουρόχαβη. Έτσι μια φάτσα αντιπαθητική, κρύα ρε παιδί μου. Σαν τη γυμνασιάρχησα. Ναι, ναι, υποκρισία. Σαν τη ηλικιάρχησα. Υποκρισία στο φουλ. Θεολογική σχολή και ηλικιάρχησα. Ναι, υποκρισία. Δηλαδή ρε παιδί μου, εντάξει, ό,τι και να είναι ο άλλος είναι ένας αυτοδημιούργητος. Καλά, καταρχήν να πούμε το εξής ότι ρε παιδιά τώρα, όποιος πιστεύει ότι την Αμερική την διοικεί. Κάτι τύπη σαν τον Τραμπ ή την Κλίντον. Εντάξει, τώρα γελάει τι να σου πω τώρα, και οι πέτρες γελάνε. Σ' αρέσει η γυναίκα του, ε? Ναι, εντάξει τώρα, είναι απίστευτο. Για δείξε μερικές φωτογραφίες. Φοβερό Μιλφ. Στη γυναίκα της Μιλφ. Ναι. Αυτά είναι. Ορίστε. Αυτά τα κάνει και η Κλίντον, τα κάνει. Σήμερα καταρχήν να πούμε ένα μεγάλο μπράβο στην υπερπαραγωγή που μας έχουν φτιάξει τα παιδιά πίσω τις κάμερες. Ναι. Για δείξε για τις άλλες φωτογραφίες. Δηλαδή, πού θα τα δείτε αυτά, σε ποιο άλλο κανάλι. Σε ποιο άλλο κανάλι θα δείτε αυτές τις φωτογραφίες τώρα, ας πούμε. Εντάξει, παιδιά, τι είναι. Για πάρα παρακαλώ. Αυτό έχουν βγει τώρα ή τι σήμερα. Όχι, ήταν πριν. Είναι παλιός όταν έκανε καριέρα στο modeling, Μαλάτο.
Για να δεις ο 70. Εδώ θυμίζει λίγο Βικτόρια Μπέκαμ, λίγο το μαλλί, έτσι ξέρεις ναι. Το... Πάμε παρακάτω. Πού είναι εδώ τώρα, στο αεροπλάνο. Ε, πού λες να είναι. Σε καναπέ είναι. Σαλόνι βλέπεις, ε. Μάλιστα. Εντάξει, τώρα τι να λέμε. Αυτή είναι η γυναίκα του κύριου. Τώρα θέλεις να μην βλέπεις αυτήν και να βλέπεις Χίλαρη. Σε παρακαλώ τώρα. Αχ, να βλέπεις. Άλλη φωτογραφία υπάρχει. Το θέμα να κάνουμε και καμιά δουλειά. Εντάξει, ναι. Εντάξει, εδώ βλέπουμε ο σιλικόνι φούλε. Και κανένα φράγκο. Ναι. Τώρα να βλέπεις τη γυναίκα του Τραμπ και μετά να βλέπεις το μαλάκο. Να απελάσει και τους Έλληνες. Ρωτάει ο κομμουνιστής. Να απελάσει και τους Έλληνες, λέει. Να απελάσει και τους Έλληνες. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Οι Έλληνες δεν είναι ούτε μουσουλμάνοι ούτε λαθρομετανάστες όσοι είναι στην Αμερική. Οι χριστιανοί, πάει... καλοί άνθρωποι δηλαδή. Με νόμιμα χαρτιά. Οι καλοί άνθρωποι. Οι χριστιανοί. Δεν κλέβουν οι χριστιανοί. Δεν ξέρω αν κλέβουν και τι κάνουν. Ναι. Ξέρω όμως ότι δεν έχουν στο ιερό βιβλίο τους που έχουν οι μουσουλμάνοι ότι πρέπει να σφάζουν τους χριστιανούς. Ναι. Ναι. Χριστιανοί δεν σφάξαν και λίγους πριν από κάποια χρόνια. Πότε. Δηλαδή εγώ αν ήμουν. Επικοδομητική μαρμίτα. Ναι. Σωστά. Τέλος πάντων. Μπορεί να κολλητός του Ερντογάν αλλά... λέει ο Τραμπ. Λέει εγώ εδώ λέω τι και πώς. Ο γιατρός ο Ιρακλής. Εν τω μεταξύ ναι. Για τους φιλάθλους να μπουν να δουν την μεγάλη γκέλα που έκανε ο Όλσεν, ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Καλά, αυτά τα έχουμε πει πριν δύο χρόνια. Εντάξει, για τον Όλσεν. Άσε τώρα, δεν με πείτε για τον Όλσεν. Όχι, γιατί έβγαινε στην Τζόρντεν και μας έλεγε. Μόνο που δεν τον έκανε Ντασάεφ τον Τζόρντεν. Ο Όλσεν είναι μήνες ο κορυφαίος της ομάδας του. Και θα κλείσουμε. Τον παρακολουθείς κάθε εβδομάδα. Αφού πούμε στο rapto.gr όλες οι ραδιοφωνικές και τηλεοπτικές εκπομπές live και μαγνητοσκοπημένες από τον κομμουνιστή. Πάμε στο πολύκροτο διαζύγιο του Λιάγκα πριν πάμε στις γραμμές. Δηλαδή εσύ παρακολούθησες μια γκάφα που έκανε ο Όλσεν σε ένα χρόνο που λείπει από τον ΠΑΟΚ για να μας την πεις τώρα. Όχι ρε φίλε. Τι να τα πούμε. Ξέρουμε ότι είναι παλτό Όλσεν. Ναι, ξέρετε, ναι, ξέρετε. Άμα δεν ήταν παλτό θα έπαιζε και θα έπαιζε ο Γλύκος. Εσείς λέτε αυτά που ξέρετε. Ρε από την ασχολιάσουμε το διαζύγιο αυτό. Λοιπόν ακούστε κάτι. Μας πρίξαμε το διαζύγιο. Μας πρίξαμε αυτό το διαζύγιο. Ο Λιάγκας θα φάγαμε στη μάπα με Μενεγάκη. Φάγαμε στη μάπα τη Μενεγάκη με το Λάτσιο. Τι έπαθε, εγχειρίστηκε ο Λάτσιος. Εντάξει, μετά τα 60 εγχειρίζει, βγάζει κομμάτια. Ναι. Κάτσε ρε, άμα είναι δηλαδή, ετοιμάζομαι για χειρουργείο εγώ. Δεν ετοιμάζεσαι κι εσύ, εγώ το έκανα πέρσι. Γιατί. Γιατί βγάζουμε κουσούρια ρε μαλάκα. Βγάζουμε μετά, πρώτη και τελευταία, είναι που χωρίζουν τώρα, τι λοιπόν, να σχολιάσουμε. Πρώτον, εμείς είχαμε πει πριν από ένα χρόνο ότι πρόσεχε τις κινήσεις σου, τις επαγγελματικές, όχι τη ΦΕΗ, τον Λιάγκα. Πρόσεχε γιατί πας να γίνεις δευτεράζα της γυναίκας σου. Εδώ κάνεις λοιπόν δύο λάθη. Το πρώτο λάθος είναι ότι γίνεσαι δεύτερος σε εκπομπή της γυναίκας σου γιατί το πρωινάδικο δεν μπορεί κανένας άντρας να κάνει ακροαματικότητα. Μόνο εγώ με τον Τζόρνταν μπορούμε να κάνουμε και με τον Μαλά το πρωινάδικο και να γίνει και αυτό. Έβγαινε με λαμπίδι και εσύ, εντάξει. Όχι, να τους δείχνω πώς βράζουν αυγά να γλύπουν τα δάχτυλά τους. Πρώτον και δεύτερον. Πας λοιπόν γίνεσαι δευτεράζα. Το άλλο. Είναι ότι παγκοσμίως, είτε είναι η γυναίκα είτε είναι ο άντρας, όταν είσαι στην ίδια δουλειά με τη γυναίκα σου, ναι, ρε παιδιά. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ επιβαρυντικό. Σπίτι, δουλειά. Πάει δηλαδή, έλεος. Το ξεχέζεις, το μπλένεις τα ρούχα, του σηκώνεται πρέπει να του το ρουφήξεις γιατί μπορεί να το ρίξει τη γειτόνισσα. Να του μεγαλώσει τα παιδιά, να του διαβάσει τα παιδιά. Πάνω δουλεύει και μαζί. Ναι. Είναι δηλαδή τραγικό. Γιατί είναι τραγικό. Είναι ταλαιπωρία μεγάλη και για τη γυναίκα το λέω εγώ και για τον άντρα. Φεύγει από το σπίτι ο άλλος, πηγαίνει ξέρω εγώ σε μια μεταφορική εταιρεία. Και είναι η γυναίκα του εκεί, ας πούμε, στη μεταφορική εταιρεία τηλεφωνήτρια. Παράδειγμα λέω εγώ. Σηκώνει το τηλέφωνο, ξέρω εγώ, η τηλεφωνήτρια, μπαίνει μία να δώσει ένα δέμα, ξέρω εγώ, η οποία είναι ένα 80 εγκόμενο. Δεν τη χαμογελάσει ο άλλος που είναι στη μεταφορική εταιρεία. Πάει σπίτι μετά, θα πει γιατί τη χαμογέλασε και τι έγινε αυτό. Ποια ήταν αυτή. Κάθε μέρα πήγε την είδα ξανάρθε την προηγούμενη εβδομάδα να στείλει ένα δέμα. Μόλις την πει να πάω λίγο έξω, πού θα πας. Ναι. Άρα λοιπόν και ο άντρας και η γυναίκα όταν πηγαίνουν στις δουλειές τους αποφορτίζονται από το σπίτι και φορτίζονται μετά με τον κοινό αγώνα που έχουν κτλ. Πόσο μαλάκας μπορεί να είσαι, ρε φίλε, που να πας να δουλέψεις μαζί με τη γυναίκα σου στο ίδιο μέρος. Ή πόσο εξαναγκασμένος μπορεί να είσαι. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Δηλαδή, αν είναι δύσκολο μια φορά, είναι δύο φορές δύσκολο. Πάμε να δούμε τι είπε ο Ραπτόπουλος πέρσι στο Λιάγκα και μετά πάμε να δούμε τι είπε ο Βουτσάς για το Λιάγκα. Έβγαλε μια κακία. Προφητικός ο Ραπτόπουλος και έβγαλε κακία ο Βουτσάς για το Λιάγκα. Έβγαλε μια μεγάλη κακία. Θα δούμε γιατί και θα το συζητήσουμε μετά. Πάμε σε διάλειμμα και θα ανοίξουμε γραμμές. Για να δούμε τι έγινε. Και lifestyle. Να. Κοίταξε τώρα. Δίστανται οι απόψεις για το θέμα του Βουτσά. Ο Βουτσάς στα 85 θα γίνει πατέρας.
Βγαίνει ο Λιάγκας και λέει τι είναι αυτά τα πράγματα. Λέει Λιάγκα, τι σε νοιάζεσαι. Δηλαδή στο πουλί του Βουτσάνα που με σε βάζαμε δερβένα γάνα που με σένα. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή ζηλεύει ο Λιάγκας στο Βουτσάνα. Αυτό εγώ αντιλαμβάνομαι. Γιατί να το ζηλέψω. Ένας ωραίος άντρας με ευχάριστη παρουσία, με θετική ενέργεια. Πριν από κάνα 2-3 χρόνια είχε έρθει στον Κιανό Σταυρό και μου λέει ο γιατρός μου, Νίκος ο Φίστας, μου λέει ήρθε ο Βουτσάς λέει εδώ και άλλαξε η ψυχολογία λέει της κλινικής. Τι χαργεντιζόταν με τις νοσοκόμες, τι έχει μπει, μια φωτογραφία με τους ασθενείς. Ήταν μια ψυχολογία. Και πήραζε και φλέρταρε και τα λοιπά στο 82 τότε. Λοιπόν, ή το έχεις ή δεν το έχεις αυτό. Ο Λιάγκας λέει, τι θα γίνει, λέει, θα μείνει λέει, το παιδί του Βουτσά ορφανό κτλ. Γιατί ξέρω εγώ τώρα, άμα δεν έρθει κανένας με κάνω όπλα, μου δώσει καμιά. Άμα μείνει το δικό μου το παιδί ορφανό, ή να πάω σε κάνα γήπεδο και με πετάξω καμιά 300 μπουκάλια, του φάω κανένα στο δόξα πατρί κτλ. Εντάξει, είναι λογικό στα 85 να κάνει παιδί, το παιδί σου να μην το δει να μεγαλώνει. Αυτό είναι ένα θέμα. Αλλά το έχει εξασφαλίσει τα προστοζήν για το που φτάνει και μια νέα μάνα. Και μετά η νέα μάνα, ας πούμε, παντρευτεί αργότερα έναν άλλον. Ή βρει γκόμενο κτλ. Δεν το βλέπω σαν πολύ έτσι. Extreme. Είναι extreme, εντάξει. Αλλά όχι να το κατακρίνουμε. Μετά ο Βουτσάς δίνει και μια αισιοδοξία και στους υπόλοιπους άντρες. Στους νεότερους που είμαστε εμείς, στους πιο νέους, στους γέρους. Λέει, ο άλλος πάει 60 χρονών, πέφτει κάτω, λέει, μα λέει, η σύνταξη πότε θα πεθάνω. Όχι, λέει, ο Βουτσάς δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η ζωή συνεχίζεται και έχει τη δυνατότητα. Ο Βουτσάς τι έκανε. Ό,τι δεν έκανε ο Λιάγκας. Ο Λιάγκας έγινε η κλητήρα της Φέης Κορδά. Έγινε δηλαδή δευτεράντζα της Φέης Κορδά. Ό,τι έγινε ο σκορεμένος ο Παπαμιχαήλ με τη Βουγιοκλάκη. Ο Παπαμιχαήλ, ό,τι ταινίες έχει παίξει μόνος του χωρίς τη Βουγιοκλάκη, ήταν επικός. Όταν έπαιζε με τη Βουγιοκλάκη, χανότανε γιατί όλοι γουστάραν τη Βουγιοκλάκη, τα ναζάκια, ιστορίες, δεν ήταν και καλή ηθοποιός. Και αυτή ήταν καλή ηθοποιός. Πέρα από αυτά που λένε και τα λοιπά. Εμένα μ' άρεσε και σαν ηθοποιός. Και αυτό είναι ένα θέμα. Αλλά από την άλλη μεριά, σε μια τέτοια εποχή δύσκολη, δίνει μια αίσθηση στον άντρα ότι ο άντρας αυτή τη στιγμή δεν είναι άχρηστος. Και το λέω αυτό και για ένα ακόμα λόγο. Εγώ που είμαι στα 47, οι περισσότεροι συμμαθητές μου ήρθαν πίσω στην Τούμπα, πήγαν, παντρεύτηκαν, φύγαν από την Τούμπα. Μόνο εγώ έμεινα στην Τούμπα. Παντρεύτηκα, έμεινα στην Τούμπα. Φύγαν όλοι και γυρίσαν ως χωρισμένοι τώρα στις μάνες. Τι απαντάτε στους ανθρώπους που μπορεί να πούν ότι αυτός ο άνθρωπος είναι λίγο εγωιστής για να το κάνει αυτό. Είναι λίγο εγωιστικό να κάνεις παιδί σε αυτήν την ηλικία. Κανείς πρέπει να μην σκέφτεται τέτοια πράγματα, να είναι απελευθερωμένος για να μπορεί να ζει ευτυχισμένος. Αυτά που λένε τα γράφω στα παλιά μου το παπούτσια, όσοι είναι το αντίθετο. Εκείνο που με ενδιαφέρει εμένα είναι η ευτυχία της Αλίκης και τότε το παιδί αυτό θα μεγαλώσει μέσα σε αγάπη και πολύ στοργή. Τώρα αν εγώ ομιγέννητο δεν υπάρχω κάποια παιδί, θα γίνει αυτό το πράγμα, το παιδί αυτό θα μεγαλώσει. Πώς είναι, πόσοι άνθρωποι χάνουν τα παιδιά, πόσα παιδιά χάνουν τους γονείς τους στα 25 τους, στα 22 που είναι στον πόλεμο και σκοτώνονται άνθρωποι πολύ ή αρρωσταίνουν και πεθαίνουν γι' αυτό. Τι θα πει αυτό το πράγμα. Και στο χωρισμό, άμα χωρίζεις, βλέπεις το παιδί σου, θα πρέπει να το δεις μεσημέρι. Όχι πως ξυπνάει, ούτε πως κοιμάται. Χωρίς ένα ζευγάρι τώρα. Αυτό άλλο. Θέλω να σου πω, τους ξέρετε κιόλας για τους Γιώργο Λιάγκα και Φέη Κορδά. Ο Λιάγκας μου είπε ότι ο Κώστα μου λέει, θα κάνεις παιδί σε αυτήν την ηλικία. Λέω, κοίταξε, μόλις θα γεννήσει το γυναίκα μου, εγώ γεννάω, μόλις θα γεννήσω, θα ζήσω άλλα 20 χρόνια. Έτσι είναι ο νόμος της φύσης του Θεού. Άμα χωρίζω όμως, το παιδί μου δεν το βλέπω πως ξυπνάει. Άμα χωρίζω με τις γυναίκες. Το μέγεθος μας έκανε να αλλάξουμε όνομα. Οι πελάτες μας έκαναν να αλλάξουμε φιλοσοφία. Στα μεγαλύτερα σάντουιτς και μπέργκερ. Because we are your friends. You never be alone again. Well, come on. Well, come on. Λοιπόν, 5:40-601. Έχουμε 45 λεπτά να πείτε ό,τι γουστάρετε. Με ευπρέπεια. Πάντως, πάμε στον κόσμο τώρα. Θα πάμε. Λέγε. Όσον αφορά το πέναλτι του Άρη, δεν ήταν πέναλτι, εννοείται αυτό το πράγμα. Όσον αφορά τον. Πες το. Ποιον. Τον Κώστα τον Βουτσά. Ναι. Συμφωνώ εγώ με τον Λιάγκα.
Ναι. Διαφωνώ με τον Βουτσά, διαφωνώ και με σένα. Για το παιδί μιλάω τώρα. Σε ηλικία 80 χρονών. 85. 85 χρονών να κάνεις παιδί. Ναι. Διότι το παιδί ναι. θέλει και τη μαμά, θέλει και τον μπαμπά. Ναι, αλλά άμα έχει τα λεφτά. Άμα έχει τα λεφτά, αλλά δεν έχει τον μπαμπά, τι να τα κάνει τα λεφτά. Μπαμπά χωρίς λεφτά. Ναι, τι να το κάνει να έχει λεφτά χωρίς μπαμπά. Για ρωτά ένα παιδί, τι θέλει λεφτά ή μπαμπά. Να δούμε διασκευή. Ένα που δεν έχει μπαμπά, ρωτά. Η γυναίκα του Βουτσά δεν τα έχει. Λοιπόν, άκου τώρα να σου πω τώρα. Κάτσε να ακούσουμε και το άλλο. Ναι. Όσον αφορά τώρα, 5, 40, 600, ξέρεις ναι. να με δώσει 29, μου έκανα να το δώσει 50 χρόνια. Εγώ το θαυμάζω, είναι ηθοποιάρα, είναι και καλός άνθρωπος, είναι και ναι, ναι. Πώς θα λένε και καβαλίκας καλός και απ' όλα. Ναι. Λοιπόν, το θέμα είναι 85 χρόνια όμως, ναι. με τη φύση δεν μπορεί να τα βάλεις. Ναι, δεν μπορεί να τα βάλεις, ναι. Και άμα μεγαλώσει και 10 χρόνια να ζεις και 20 ακόμα, ναι. και 15, το παιδί τι θα σε λέει, μπαμπά ή παππού. Ναι. Έχουμε και αυτό, γιατί τον μπαμπά τον θέλει και μπαμπά, δεν τον θέλει παππού. Να κάνει βάρητα. Όχι να τον έχει πρώτη πορε, φίλε. Όλα τα παιδιά του παπά τον έχουν. Θα βλέπει τις ταινίες. Καλά, δεν έχουν άλλοι δύο παπάδες. Λοιπόν, τα είπαμε, τα αναλύσαμε, είδαμε στιγμιότυπα, είδαμε Τραμπ, είδαμε τα μπέναλτι που δεν ήταν Μπάρι, είδαμε το άλλο με την άμυνα, είδαμε τον... Άσε, μιλήσει ο κόσμος. Το άλλο με τη Θόδη που είπε, με είπε ο Τραμπ να πάω να τον τραγουδήσω εκεί πέρα. Καλά, ρε, εσύ και άμα πας στο τρελοκομείο δηλαδή και δεις 10 Θόδηδες, τι θα πάμε να κάνουμε δηλαδή. Ξέρεις πόσες Θόδηδες έχει εδώ στη Σταυρούπολη. Ο μάνατζερ μου λέει μου το είπε. Εντάξει. Που είναι στην Αμερική. Και ο μάνατζερ μέσα στο τρελοκομείο θα ήταν. Πάμε εκεί με το. Πάμε, ναι, έλα φίλε. Σημείο είναι εσύ. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ολυμπιακός Κώστας από Μανιάτικα, Πειραιά. Νάτος. Έπαιρνα και πιο παλιά, δεν ξέρω αν με θυμάστε. Σε θυμάται ο Μαλάτος. Όχι, όχι, όχι. Τότε ήταν Μπουγάτσα, Τρέγια, Στρούμινγκ, έτσι. Πέρσι έπαιρνε. Ορίστε. Πέρσι δεν έπαιρνες. Όχι, πριν 2-3 χρόνια. Μάλιστα. Θέλω να τονίσω κάτι, γιατί όλοι κλαίγονται. Ήμουν οπαδός Ολυμπιακός μέχρι το 2010. Έχω σταματήσει τώρα πια με αυτά που γίνονται. Ναι. Γενικά, δεν ξέρω που μιλάτε για διαιτησία. Πιστεύω ότι ο άλλο οπαδός, φίλαθλος, τέλος πάντων, που ασχολείται με ποδόσφαιρο, κοιτάξει την ομάδα του, θα ανέβει έτσι γενικά το ποδόσφαιρο. Είσαι Ολυμπιακός, αλλά δεν ασχολείσαι τώρα. Όχι, είμαι Ολυμπιακός και ασχολούμαι. Απλά δεν ασχολούμαι. Δηλαδή τώρα βλέπω την καθαρή αξία. Δεν ασχολούμαι παδικά. Δηλαδή αν η διαιτησία. Δηλαδή μεγάλωσε. Εγώ καταλαβαίνω τι θέλει να πει το παλικάρι. Ότι όσοι ασχολούμαστε με το ποδόσφαιρο είμαστε μαλάκες. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Ότι όχι, όχι, το λέω εγώ. Εγώ έτσι αισθάνομαι. Κανονικά εγώ έπρεπε να μην ασχολούμαστε. Δεν αισθάνομαι. Πάμε τη πλάκα ιστορία. Πάμε επόμενη γραμμή. Με οτιδήποτε ασχοληθεί στην Ελλάδα είναι τη πλάκα ιστορία. Άρα πάμε να πεθάνουμε ή να μεταναστεύσουμε. Τι να κάνουμε τώρα. Δηλαδή αυτό που λένε ρε παιδί μου ότι αυτά ούτε στην Ουγκάντα δεν γίνονται. Και τι να κάνουμε. Για μένα η Ουγκάντα. Με τον Καγκάτσι, εσείς, για μένα η Ουγκάντα που τη χρησιμοποιούν σαν παράδειγμα προς αποφυγή έπρεπε να μας κάνει μήνυση. Ο Καγκάτσι είναι καλύτερος από όλους εκεί πέρα. Η Ουγκάντα έχει την ομοσπονδία της, γίνεται κανονικά, διεξάγεται το πρωταθληματάκι. Πάμε ρε, πάμε την Ουγκάντα τώρα. Εδώ λέει άλλος ο Καγκάτσι είναι ο καλύτερος. Καλά τους κάνει και τους παιδάει ο Ολυμπιακός τότε. Πάμε επόμενη γραμμή. Καλά σας κάνει. Παρακαλώ. Έλα φίλε. Εντάξει, έχουν αυτοί τώρα. Ναι. Ναι. Εγώ μιλάω τώρα. Εσύ ναι, μιλάς ναι. τώρα, ναι. Ορίστε. Ναι, αλλά κάπου να σε ακούμε καλύτερα λίγο, ναι. Ναι. Εγώ μιλάω. Εσύ μιλάς, αλλά είναι η φωνή σου λίγο άθλια. Ή εσύ είσαι άθλιος. Καλός ευγενικός πολύ είμαι. Πάρα πολύ ευγενικός. Ναι. Έλα φυλακούμε, λέγε. Λοιπόν, τον Κώστα θέλω να μιλήσω πρώτα. Εσένα Κώστα, εσένα. Φτιάξτε λίγο το μέσα τον ήχο. Να μιλήσει με εσένα πρώτα, ναι. λέει. Φτιάξτε μωρέ τον ήχο μέσα λίγο. Λέγε φίλε. Ναι. Εγώ σ' ακούω πολύ καθαρά. Εγώ δεν σ' ακούω καθόλου καθαρά. Πώς έχει το στόμα σου. Πάμε επόμενη γραμμή. Έλα φίλε, ναι. Ξαναπάρε φίλε. Ναι. Άμα πάρει πάλι χαλασμένο θα το τηλέφωνο. Τι να ξαναπάρει. Μην ξαναπάρει. Ναι. Πώς. Και άμα έχει, δεν έχει, ρε φίλε, ενημέρωνε με. Τι άκαλο, εγώ ακουστικό δεν έχω εδώ πέρα. Ωραία συνεργασία έχουμε, δεν είναι δυνατό, ρε. Εκείνη είναι περίεργη αυτή η εβδομάδα επειδή δεν έχει αγωνιστική και ίσως ο κόσμος δεν ήξερε τι κάνει στην εκπομπή. Τι σημασία, δεν ξέρει τι έχουμε εκπομπή τώρα, μας τρελάνει τώρα. Ναι, δεν έχω εδώ επικοινωνία όμως εδώ. Άνοιξε την πόρτα, ρε Κασαγιάννη, άνοιξε την πόρτα. Τουλάχιστον. Αυτό. Αν δεν έχουμε 5-40-600, οι γραμμές είναι ελεύθερες. Ξαναπάρτε. Πώς είναι δυνατόν ο προηγούμενος να ακούγεται πεντακάθαρα πήρε από τα Μανιάτικα, ναι. από την Αθήνα και ο άλλος που είναι από εδώ να μην ακούγεται καλά. Πού να ξέρω εγώ, εσύ Τζόρτα, τι να κάνω εγώ τώρα.
Ηχολήπτης είμαι εγώ. Το παιδί προηγουμένως ήθελα να πω που, είναι, που πήρε από τα Μανιάτικα. Ναι. Εγώ σαν να κατάλαβα ότι αυτά που γίνονται, ρε παιδί μου, στον πολιτισμό πλέον σε ξενερώνουν. Δεν θέλω να ασχοληθώ ενεργά, λέει, με αυτό το πράγμα. Ναι. Είναι γεγονός. Όταν είσαι 10 βαθμούς πίσω, βέβαια σε ξενερώνει. Τι να κάνει. Δεν το πει αυτό, είπε από το 2010. Από το τότε, από το τελικό με την Τρίπολη το είπε. Τα ίδια είναι και από τότε. Κάθε χρόνο και χειρότερα. Σίγουρα έχει την καλύτερη ομάδα. Νομίζει ότι έχει την καλύτερη ομάδα. Μην φτάσουμε στο άλλο τώρα. Η αλήθεια στη μέση είναι: έχει την καλύτερη ομάδα. Κακά τα ψέματα ότι οι δικέ μα ομάδε, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, ούτε καν πρωταθλητισμό δεν κάνουν. Και αυτό πρέπει να του ανησυχεί. Πρέπει να του ανησυχεί, ρε παιδιά. Τι να λέμε. Δηλαδή, όταν βλέπουμε σήμερα ότι ο Ολυμπιακός πάλι κάνει πεδομάζωμα, έχει κλείσει Σιώπη Ριζβάνη, του καλύτερου του Πανωνίου. Σήμερα ακούγεται έντονα στα ρεπορτάζ του Πάμε και, δηλαδή, έλα, και, πάμε και το Ανσαριφάτ. Εκεί άλλοι δεν παίρνουν τίποτα. Πώς θα του πει. Πάμε. Πάμε στις γραμμές. Σέντερ φορ έχεις το ερήφιο, άντε κι εσύ. Με το γκαγκάτσι θα βρείτε. Ναι, μ' ακούτε. Τα είπαμε, τα είπαμε. Πάμε, ναι. Ναι, μ' ακούτε. Τώρα καθαρά, ναι. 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 Έγινε, γεια σας, τι κάνετε. Καλά, εσείς τι κάνετε. Από Καναδά, Κωστής, Ολυμπιακός. Καναδά. Μάλιστα. Welcome. Welcome. Για να ακούσουμε. Να είστε καλά. Τι ώρα είναι, τώρα άκουγα που είπε και ο Αιγτζής, Τίμος, δεν το ονομάζω, δεν θέλω να σε λέω για Αιγτζή κιόλας. Ότι για τους παίκτες που πήρε ο Ολυμπιακός, εγώ ελπίζω βέβαια να τους χρησιμοποιήσει αυτούς που πήρε και να μην τους δανείσει ούτε τίποτα. Ναι, δηλαδή, αλλά ειδικά, δεν θα παίξει ο Σιώπης τώρα. Δεν νομίζω ότι έχουμε την πολυτέλεια να δανείσουμε το Ριζβάνη, εγώ θεωρώ. Φίλε, το όνομά σου λίγο. Κώστας. Κώστα, τι γίνεται, η τακτική του Ολυμπιακού είναι παγιωμένη εδώ και χρόνια από κόκαλη εποχή μέχρι σήμερα. Δηλαδή, ναι, πάει και παίρνει τους παίκτες για να μην τους πάρουν. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά μην το έχουν παρακάνει λίγο να πει. Ναι, πάει να πάρει τους παίκτες για να μην τους πάρουν οι υπόλοιποι. Είναι ξεκάθαρη η φιλοσοφία του. Πάρτε εσύ, ρε φίλε. Δηλαδή, εσύ νομίζω ότι αυτοί οι τρεις τώρα του Πανιωνίου θα παίξει κανένα στο Γενάρη, άντε να κρατήσει τον έναν από τους τρεις. Του άλλου δύο θα του αφήσει δανεικού μέχρι το καλοκαίρι. Όχι, ρε φιλε, καλά κάνει ο Ολυμπιακός. Καλά κάνει, έτσι. Αυτή η επέκταση είναι πολύ καλά. Α πήγαινε ο δικό μου να πάρει π.χ. center for τον Βέλιο το καλοκαίρι. Δεν πήρε. Τι να κάνουμε τώρα. Καλά κάνει, ναι, αλλά. Όταν διαβάζω εγώ πέσα μου στο ρεπορτάζ τη ΣΑΕΚ ότι πάω να πάρω το Λάμπρου. Ρε παιδιά, συγγνώμη, αλλά πρωτάθλημα δεν παίρνει. Ούτε καν πρωταγωνιστή. Τι να λέμε τώρα. Να λέμε την ΕΠΟ. Σίγουρα η ΕΠΟ στην Ελλάδα αποτελεί την πιο ισχυρή μεταγραφή. Αλλά δεν φτάνει. Από πού θα πάρει Μελισσανίδη παίκτη, ε? Από τον διαλυμένο Ηρακλή. Το θέμα είναι ότι έπαιρνε ο Πάοκ παίκτη από εκείνη την ομάδα που διέλυσε πάνω. Δεν μπορεί να δίνει ιδανικό. Να, ας πούμε, για παράδειγμα, δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά δεν μπορεί να μην παίζει ο Ρισβάνης να το δώσει ιδανικό για να παίζει ο Ντακώστα. Κατάλαβε, βασικό. Για να κάνει Ολυμπιακό στα χρόνια. Τέλος πάντων. Ήθελα επίσης να σα πω για την εθνική, την είδα, το είδα το μάτς. Το είδα, Κώστα, μιλάμε τραγική. Σε κάνα τέτοιο χάρη. Τι χάρη μαύρο είναι αυτό, ρε φίλε. Έγινε, φίλε, επόμενη γραμμή. Πάμε, επόμενη. Πάμε να μιλήσουν όσο το δυνατόν περισσότεροι. Δείξαμε πολύ πράγμα σήμερα, μιλήσαμε πολύ ώρα, δείξαμε στιγμιότυπα κτλ. Έλα, φίλε. Πάμε, έλα, φίλε. Αφού μιλούσε και τον έκλεισε τον άνθρωπο. Έλα, ρε φίλε, πάμε. Και... άμα δεν μιλάει, κόμψε να μιλά, ρε φίλε. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν έχει άλλο. Τι γίνεται με τις γράμμες. Ρε, εσύ περίμενε. Με αυτές τις γραμμές κάτι κάνατε. Δεν γίνεται αυτό που λέει ο Τζόρνταν, να ακούγεται ο άλλος από Καναδά καμπάνα και να μην ακούγεται ο άλλος από εδώ. Ναι, από Καναδά πήρε και η καμπάνα. Δεν υπάρχει αυτό. Μου φαίνεται ότι όσο πιο μακριά είναι κάποιος, τόσο καλύτερα ακούγεται. Ναι. Ιδανική είναι επιλογή και των ποδοσφαιριστών. Δεν πας, ρε, αφού ξέρεις να παίξεις εκεί. Ο Τσανδάρης τώρα, σου πω ένα παράδειγμα. Ναι. Παράδειγμα. Λοιπόν, το φουσκώσαν τα μυαλά. Τον κάνανε τα μυαλά του μπάνα. Πήγε στον Ολυμπιακό. Διότι δεν ήθελε να πούμε 20.000 ευρώ να υπογράψει δηλαδή, συμβόλαιο. Ο Σιώπης τώρα. Καλά τον έκανε ο ΠΑΟΚ λοιπόν. Σου λέει αυτή είναι η τακτική του ΠΑΟΚ. 70-80-90%. Τέσσερα χρόνια συμβόλαια. Δε, αυτή είναι η τακτική μας. Αλλιώς, πώς λέει, η πόρτα ανοιχτή και η σκύλη. Πήγε λοιπόν στον Ολυμπιακό, πήγε στον Πανιόνιο που είναι. Παίζει, δεν παίζει. Ναι. Πάει. Κολοβός, πάει. Ίδια, ναι, έχει... Ενώ στον ΠΑΟΚ θα έπαιζε, ας πούμε. Στον ΠΑΟΚ πιθανόν να έπαιζε, ναι. Θα έπαιζε. Άλλο θέλει να σου πει. Ο Σιώπης τώρα είναι πάνω στο, πώς να σου πω, στα πικ της καριέρας του. Τώρα, αν πάει Ολυμπιακό, πες μου σε ποιο χαφ θα βγάλει. Θα βγάλει Μάρτινς, θα βγάλει τον Λουσέντρο. Θα παίξει στην Ευρώπη όταν κερδίζει 1-0 στους 16 του UEFA. Θα βάλει τρίτο στόπερ το Ριζβάνι να κρατήσει με τα Κώστα και Μποτία και θα βάλει τρίτο χαφ το Σιώπη.
μαζί με τον Μιλιβόγεβιτς και με τον Μάρτινς και θα παίξει μένα μπροστά και το Φορτούνι να κρατήσει το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Αυτό θα κάνει. Θα περιμένουμε πότε θα κερδίσει ένα 0 για να το βάλει τρίτο στο πρώτο. Ενώ στον ΠΑΟΚ, ας πούμε, όταν στο 60 τα χάσε τα γκολ και έπεσε η απόδοση και βάλανε τους άλλους Ολυμπιακός, δεν είχε ο ΠΑΟΚ ούτε ξάρι να βάλει ούτε τρίτο στόπερ. Το κατάλαβε το έργο. Πάμε τώρα στον κόσμο. Κάτι που έπρεπε να κάνει σήμερα και η Βοσνία τελευταία 10 λεπτά να κλειδώσει το διπλό. Κάτι που έπρεπε να κάνει σήμερα και η Βοσνία τώρα να Χριστιανό. Λέγε φίλε. Ναι, Κώστας από Μανιάτικα πάλι. Αμέσως να με κόψει, να μην μιλήσουμε λίγο. Λέγε ρε φίλε, μίλα. Βγήκε σήμερα ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού και είπε ότι δεν είναι δίκαιο ο Ολυμπιακός στην πρώτη θέση και ότι ποτέ δεν το έχει πει αυτό. Γιατί? Βγήκε ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού και είπε ότι δίκαιο ο Ολυμπιακός παίρνει το πρωτάθλημα. Όχι, δεν είπε αυτό. Τι είπε? Δίκαια πήρε το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Είπε ότι εγώ δεν έχω πει ποτέ ότι ο Ολυμπιακός δίκαια βρίσκεται στην πρώτη θέση. Αφού το πες στο ραδιόφωνο που δουλεύω εγώ, πώς? Ναι, αλλά έκανε κολοτούμπα σήμερα. Τι κολοτούμπα έκανε? Τον κράξαν οι Παναθηναϊκοί, είπε τη βλακία, φαίνεται ήταν χαλαρός. Τον πήρε ο άλλος. Ότι δίκαια βρίσκεται στην πρώτη θέση. Ναι, γενικά. Το είπε ο Αλαφούζος για να τα ακούσω εγώ δηλαδή? Όχι, δεν το είπε γενικά. Εγώ δεν συμφωνώ ότι η δικιά βρίσκεται στην πρώτη θέση. Το πρόβλημα είναι ο Ολυμπιακός γενικά σε πρώτη θέση. Ναι, εγώ δεν συμφωνώ ότι ο Ολυμπιακός είναι μέχρι στιγμής έπρεπε να είναι στην πρώτη θέση. Πού έπρεπε να είναι? Φίλε, άκουσε να δεις τώρα. Σε ποια και ο κύριος Αλαφούζος και ο κύριος Μελισσανίδης και ο κύριος Σαββίδης αποτελεί το OK έτσι στον κύριο Γκαγκάτσι, yeah, νομιμοποιούν τον Ολυμπιακό. Yeah. Τα άλλα που ακούω εγώ τώρα, είπα Αλαφούζος, δεν είπα Αλαφούζος. Yeah. Ωραία, και κάτι άλλο. Κατάλαβε. Κύριο Ραπτόπουλος δηλαδή, επειδή πήγε ο Γκαγκάτσι και διαφωνούσε με τον Γκαγκάτσι, διότι έπαιρνε σφυρίγματα ο Ολυμπιακός, συμφωνεί τώρα με τους άλλους. Κάτσε να μιλήσει. Ότι ο Ολυμπιακός. Ο Ραπτόπουλος δεν εκπροσωπεί καμιά ομάδα, ρε. Ο Ραπτόπουλος δεν εκπροσωπεί τον Παναθηναϊκό ή τον ΠΑΟΚ. Εννοείται ρε φίλε. Άμα χαίστηκε ο Ραπτόπουλος άμα φάει 4 Παναθηναϊκός ή Ολυμπιακός ή ο ΠΑΟΚ. Τι με νοιάζει εμένα. Εσείς είστε το παδί. Εγώ λοιπόν λέω ότι με την επιλογή Γκαγκάτσι. Ωραία. Μπορεί. Σε κάνω μια ερώτηση. Ποιο να βάλει, πες μου μια, να βάλει ποιο να. Καλά, σε ολόκληρη Ελλάδα. Ποιο να, πες μου ένα. 10 εκατομμύρια έλεγχο. Πες μου ένα, ρε. Ποιο να βάλει. Να ξέρει μπάλα, ρε. Να ήταν μέσα στην ΕΠΟ, κάτι να ήταν μέσα. Μου φαίνεται ότι τα ψίχουλα που πήρατε με τον Γκαγκάτσι. Φαίνεται. Οκ. Δεν με απαντάει. Πάμε επόμενε. Άσε, τι να σε πω, μωρέ τώρα. Ρώτα τον Τεπεκέλ που θα πάω στο Κορδελιό αύριο και θα το πει. Πώ θα πει ο Ολυμπιακό στα πρωταθλήματα και μη σα ακούσει το καφενείο. Σε ρωτάω ποιο να βάλει, δεν με απαντάει. Οξύδες, να φύγει ο Τάδε, να φύγουν αυτοί ποιοι. Καλά, 10 εκατομμύρια Έλληνες. Μόνο τον Γκαγκάτσι έχουμε να βάλουμε. Τα έχει πει και ο Ποντίκης. Άσε με καημένε τώρα. Πάρε κανένα κυπελάκι τώρα το κράτο. Εντάξει, κατάλαβα. Για πάρω κυπελάκι. Πάρε κανένα παραγγείλει σαν τον Ουρακοτάδε. Ό,τι πήρα το πήρα δίκαια καταρχήν. Εντάξει, Γκαγκάτσι δεν μου το έδωσε εμένα. Καλά, καλά. Εντάξει, τα ψυχουλάκια τα πήρε. Για ψυχουλά, τίποτα δεν πήρα. Αυτό το βλάκα τον Ολυμπιακό τον διέλυσα στη Φιλαδέλφια και τον Άρη τον ξεφτύλισε στην Τούμπα. Το διέλυσε στη Φιλαδέλφια, κολοσσάκι. Με διέλυσε. Τι έκανα? Κολοσσάκι το προπόκι. Δύο μέτρα ψάχνει. Εγώ τα είπα στην αρχή, είναι ντροπή για την ομάδα μου να δέχεται την επιλογή πόσες του Γκαγκάτσι. Ντροπή. Πάμε, πάμε. Πάμε, ναι. Πόσα πρωταθλήματα έχει πάμε, ναι. Που διαλύει. Πάμε. Λέγε. Παραμύθια τη χαλιμά. Έλα, φίλε. Έλα, φίλε. Έλα. Λοιπόν, αφού λέει ο Τζόρνταν ότι το πήρε δίκαια ότι έχει πάρει, θέλω κάθε μέρα να πηγαίνει να βάλει βενζίνη στην Αβίν, γιατί το 85 ο Βαρδινογιάννης το χάρισε. Σοβαρά μεγάλε. Πόσο χρόνο είσαι εσύ? Πόσο είμαι εγώ? Ναι. Μέσα ήμουνα το 85, μικρέ. Πού μέσα? Στο ΆΚΑ. Και εγώ μέσα ήμουν στο 01 με τον Πάπιτσα. Μπράβο, και εγώ μέσα ήμουνα και μετά τρέχατε και κρυβόσασταν. Άντε να βάζεις Αβίν βενζίνη. Κατάλαβε. Τι σε έκανε εκεί μέσα, ξέρεις ο ΠΑΟΚ? Κατάλαβες. Και σε έκανε εκεί με κάμουρα και με καραβίδα ήσουν εκεί μέσα, το ξέρεις? Όπα, είχα πάει στους 4 στην Ευρώπη, ναι, και κάτσε ο καπετάνιος, ο ψευτοκαπετάνιος και στο χάρισε για τη Θεσσαλονίκη και μιλάς. Σε ξεφτύλισα εκεί μέσα εγώ στο ΆΚΑ εκεί την ημέρα. Τι ξεφτύλισες? Ακούσε, σου λέω. Την τεσσάρα που φάγες πέρσι, τη θυμάσαι? Πέρσι έφαγα τεσσάρα. Στον τελικό πότε κατέβηκες κάτω? Πήγες με τον Γάβρο και με τον πρωταθλητή εκεί πέρα, έτσι στο τάσιο. Τα τέσσερα, λοιπόν, πήγες να βάλεις να βίνει βενζίνη. Πάρε και τον Γκαγκάτσι τώρα, το άλλο, τον Αλαφούζο. Βρε Βαρδινογιά, θα λέτε και θα κλαίτε. Δεν σας λυπάμαι. Δεν πειράζει. Δεν σας λυπάμαι. Κατέβηκες έξω, σας πετάξα. Γελάει ο κόσμος με εσάς τώρα. Εδώ ρε παιδιά, τώρα μια που πήρε ο Παναθηναϊκός, εδώ ο Κουντρούπης δεν ανανεώνει το συμβόλαιό του. Τι να ανανεώσει, γελάνε ρε μακούζε. Τι δεν ανανεώνει? Πώς καταντήσαν έτσι τις ομάδες ρε παιδιά? Τι δεν ανανεώνει, δεν κατάλαβα. Ότι τι?
Ο Παναθηναϊκός τον έκανε πριν από περίπου μια εβδομάδα πρόταση ανανέωση συμβολαίου και άλλος ακόμα δεν έχει απαντήσει στην πρόταση αυτή, ναι ή όχι. Και κάθεσε και το συζητάς, ρε Αλαφούζο. Ποιος κουντρούμπης, ρε παιδιά. Πάμε. Τον είχα και έπεσα. Πάμε, επόμενη γραμμή. Καλά σας κάνει. Ναι. Έλα, ακουγόμαστε. Ναι, φίλε. Έλα, καλησπέρα. Αυτά να λέμε πρώτα, να κάνουν ομάδες και μετά. Πάμε, λέγε. Πάγιο τη Άγκη. Καλώ τον Άγκη. Τι έγινε, κούλα, τα πήγαμε με τον Καγκάτσι, εντάξει. Ο Αγγλί εκεί πέρα ποιον έχει κουμπίσει σου πει το Νάικη, την Original και τον Νάικη. Ποια Original, φίλε, και ποια Άκη. Εγώ μιλάω καθαρά προσωπικά. Οφείλει να ξέρει κάποια πράγματα. Κάτσε να ακούσουμε. Ναι, έλα, να κάνουμε διάλογο. Λοιπόν, τη δήλωση του πατέρα του Βέλιο την άκουσε το καλοκαίρι. Του την άκουσα. Τι είπε ο Βέλιο. Εντάξει, παραδέχτηκε ρε παιδί μου ότι ήθελε να το δώσει στον Ολυμπιακό. Εμένω πλήρω σαφώ αυτή ήταν. Τα μπακέρα αυτή ήταν. Είπε ο άνθρωπο ότι η Άκη μα έκανε. Μεγάλη προσφορά, την καλύτερη προσφορά. Είπε, εντάξει. Ναι. Και τι έγινε. Και αποδείχθηκε στο τέλος τελικά ότι ο Βέλιος έκανε μεγάλο κακό στον Ηρακλή. Πολύ μεγάλο κακό στον Ηρακλή. Γιατί αν δεν έπαιρνε τα λεφτά αυτά από το Μαρινάκι μέσω της Νότιχαμ, δεν πήγε σήμερα ο. Να πήγαινε φίλο ο δικός μας και να δίνει μια προκαταβολή. Ξέρει πολύ καλά πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Άσε τώρα. Άσε τώρα, θα την ακούσει. Έκανε την πρόταση ο τέτοιος και ήταν. Αυτό το Μαντιάκι σου είναι ειδήσει, δεν θα μα λε τώρα. Τώρα να είχαμε να λέγαμε. Εντάξει. Τρεις μήνες παίζει στο ρεπορτάζ της ομάδας ο Σιώπης. Ο Αυλονίτης θα άκουσε τι είπε το Παγκαθέντα. Να κάνεις ό,τι λέει η καρδιά σου. Ξέρεις γιατί το είπε αυτό, παλικάρι μου? Ξέρεις γιατί το είπε αυτό? Γιατί το παιδί καταστράφηκε. Πήγε στον Ολυμπιακό και καταστράφηκε. Όπως πήγαν πάνω στον Ολυμπιακό, καταστρέφονται εκεί πέρα. Ναι, συμφωνώ μαζί σου, φίλε μου. Να κάνανε, να ήταν έξυπνος, να έκανε ό,τι έκανε ο Μάνταλος. Που δεν πήγε Ολυμπιακό, ήρθε σε εμάς και είναι πρώτο βιολί. Αυτά που έλεγε πριν ο Τζόρνταν. Αλλά όταν προτιμάνε να πάρουν ευκαιριακά τα λεφτά και μετά. Ο Μερσελίδης όταν πήρε την ΑΕΚ δεν έταξε τίποτα σου, από αυτά εσύ που βγαίνεσαι στην τηλεοράση και τα λέτε σου. Είπε, αν δεν γίνει γήπεδο, δεν θα υπάρχει ΑΕΚ. Σου. Ναι, το άκουσα. Εσύ πιστεύεις θα γίνει το γήπεδο? Εγώ πιστεύω ότι αν δεν έπεφτε η κυβέρνηση, το γήπεδο θα ήταν μισοκληρωμένο τώρα. Αν δεν έπεφτε. Ναι, βέβαια, κυβέρνηση. Παρακάλα να μην πέσει αυτή η κυβέρνηση για να κάνει το γήπεδο. Εγώ κρατάω πολύ μεγάλες επιφυλάξεις για το τι σκέφτεται, περίμενε λίγο. Ο Τραμπ να γίνει πρωθυπουργός, αν δεις εσύ γήπεδο. Πάντα κρατάτε μεγάλο, πάντα. Είστε μόνοι, ας πούμε, που έχετε γνώμη μέσα στην ΑΕΚ, ας πούμε. Εμείς που πληρώνουμε χρόνια διαρκεία στην ΑΕΚ, δεν είμαστε ποτέ, δεν είμαστε. Εγώ λειτουργώ ως μονάδα. Σε λίγες μέρες θα πάρει την άδεια την οικονομική. Εγώ σου είπα, αν δεν γουστάρετε, να πάει εκεί το Ολυμπιακός. Αν δεν γουστάρετε εκεί τα παιδάκια του Χατζηχρήστου, να πάει εκεί το Ολυμπιακός. Όπως είπε και ο Ντέμις. Σε λίγες μέρες θα πάρει την άδεια την οικοδομική. Σταμάτα λίγο ρε να το πω. Έλα, πες ρε Τζόρνταν τώρα, εντάξει τώρα. Τις παπαλιές κάθε μέρα το κεσάκι, οικοδομική άδεια. Μα όποτε κάνει η ομάδα Magic Life την ίδια κασέτα τώρα. Εκεί τα. Άντε τώρα δεν μπορούν. Τα ίδια και στο ρεπορτάζ της ομάδας σου. Όταν χάνεις τους ουρακούς. Τα τέτοια. Γίνεται γάβρο παιδάκια του Χριστού. Χάπια παίρνετε. Γίνεται γάβρο και του Χριστού τα παιδάκια. Μας κουράσατε. Δεν σε προβληματίζετε και για την ηλιά του Μελισσάνη για 3 μήνες τώρα. Δεν σε προβληματίζει. Ποια γήπεδο θα κάνει ρε. Γίνεται γάβρο. Ποια γήπεδο θα κάνει ρε. Που σε περίμενε ρε φίλε, είσαι και παλιός. Να σου πω κάτι. Και ξέρω ούτε ο Ρίτσι να λείπει τίποτα. Δύο χρόνια τώρα σε ρίπερνο διαρκείας αυτό να. Του χρόνου δεν θα πάρει. Παλικάρι μου, του χρόνου δεν θα πάρει ούτε την ανάσα. Ομάδες από αυτούς τους οργανωμένους. Εγώ με τον Παναγιώτη να ξέρω. Να σου πω κάτι. Τι ομάδες έχουν κάνει το γήπεδο. Δεν έχω πληρώσει ποτέ εισιτήριο. Δεν έχω πληρώσει ποτέ εισιτήριο. Εγώ δεν κοιτάζω τα πρόσωπα. Εσείς δεν κοιτάζετε τα πρόσωπα. Πόσα πρόσωπα πληρώνει οι ομάδες κάθε Κυριακή, ξέρεις. Δεν πω Παναγιώτη, αυτό και με θυμίζει κάτι δικού μα. Δεν πάω στο γήπεδο, πάω στο γήπεδο και όταν φτάνει στο τελικό, μέσω για να πάρουμε εισιτήριο. Να έρχεται μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου και να διαβάζω εγώ για ένα σύνολο. Όταν ο Μάκη του Μιάννη του λέει με τον Χατζηχρήστο, πώ θα ζητήσει, θέλει χιλιά. Επί τόσο. Μα εμεί δεν πληρώνουμε, λέει. Επί τόσο θέλει, λέει. Τι να μα πει τώρα το παλικάρι εκεί πέρα τώρα. Συγγνώμη, τι είπατε κύριε, δεν πληρώνετε ποιοι. Εγώ φίλε, ξέρει ποιο Μελισσανίδη γουστάρω. Αυτό που πήγαινε το 99. Ο Μελισσανίδη και ο παλικάρι μου είπε, αν δεν γίνει γήπεδο δεν υπάρχει άκρη. Τι μου σου τα καφενεία τώρα και σε δωράσει τώρα. Μελισσάνη δικό σου είναι κύριε. Δεν υπάρχει εκεί. Δεν υπάρχει εκεί. Αυτά που φάγανε δεν υπάρχει τώρα. Απ' την άλλη, δεν υπάρχει εκεί. Δεν υπάρχει εκεί. Πάμε τώρα στο χώρο που γίνεται εδώ. Πάμε τώρα στο χώρο που γίνεται εδώ. Και εσύ καλά ποδόσφαιρο. Έχετε γίνει γραφική ρε και σου ρίχνει εδώ εκεί πέρα. Πάμε κλείσει, εντάξει, είναι μελισσάνη δικό. Βολεύεται αυτό. Όχι, εγώ μ' αρέσει. Έφαγε στη μάπα τη γάμα εθνική και κελαϊδά ακόμα. Κελαϊδάει, έλα, ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Να διαβάζει το λάμπρο και το. Πρώτη φορά παίρνω χάρη λέγομαι. Καλημέρα, καλησπέρα στο πάνελ. Για πες μας τι ομάδα είσαι. Καλώς.
Δεν μπορούσε, Ντόρτμουντ είμαι εγώ. Μπορούσε. Μάλιστα. Ήμουνα παλιά ΑΕΚ, αλλά ξενέρωσα γιατί με έπαιρνε ο πατέρας μου στο γύρο από Θεσσαλονίκη είμαι. Αλλά άκουγα να βρίζουν την πόλη μου και ξενέρωσα άγρια. Βρίζαν την πόλη σου, ποιοι? Πώς? Ποιοι βρίζαν την πόλη σου? Οι οπαδοί της ΑΕΚ. Τι λέγανε? Διάφορα, το λευκό το μπύρο και μπλα μπλα μπλα. Τέλος πάντων. Και εσύ τι? Άλλαξε ομάδα με λίγα λόγια. Ναι. Και τι έγινε, Ντόρτμουντ? Μπορούσε Ντόρτμουντ. Εγώ ήμουν πρώτα μπορούσε Ντόρτμουντ. Έχω κάτι φανέλες εκεί, γεννήθηκε η μάνα μου. Ήταν η πρώτη φανέλα που είχα. Επειδή γεννήθηκε η μάνα σου εκεί, γι' αυτό. Έχει συμπάθεια. Ναι, πώς να σου πω, αφού συγγίνεις και τέτοια. Τέλος πάντων. Σε ακούω ράπα από 14 χρονών, τώρα είμαι 20, είμαι κάτω στην Κρήτη. Στην Κρήτη τι κάνεις, ρε φίλε? Σπουδάζω, ρε φίλε. Σπουδάζεις τι? Τουριστικά. Στον Άγιο Νικόλαο, τι σπουδάζεις? Τουριστικά στον Άγιο Νικόλαο. Μέλι με ζάχαρη. Συνέχισε. Μέλι με ζάχαρη. Πώς? Μέλι με ζάχαρη είσαι, μια χαρά. Μια χαρά, δεν πάντα. Τι νέα με ζάχαρη να πούμε εδώ. Χώρισα, γι' αυτό πήρα και βαριόμουν, δεν με έπαιρνε ύπνος. Χώρισε με την κόμενα. Χώρισα με την κόμενα. Στα 20 βρίσκεις. Λες, ε. Μπρος προς τη δόξα τραβά. Εσύ ρε φίλε, το πουλί σου όταν σηκώνεσαι το πρωί, είναι όρθιο μέχρι τον αφαλό σου. Μπαίνεις πλάκα, στο πλάκα, και γι' αυτό με το ρώτησε η δικιά μου. Μπαίνεις μέσα στο λεωφορείο και θες να πηδήξεις τον εισπράξα. 20 χρόνο, τι λες τώρα. Τι μας λες τώρα. Μια χαρά είσαι. Έλα, θα βρεθεί. Δεν έχει, δεν έχει μια γίδα ο παππούς μου στο χωριό και πήγα να την πηδήξω. Τι έκανε? Ο παππούς του. Τι έκανε ο παππούς σου? Είχε μια γίδα στο χωριό και πήγα να την γαμίσω. Sorry, sorry. Παρεκτρέπεσαι νευτικά, δεν είναι σωστό. Στο χωριό, άντε να μην μιλήσω. Όχι, δεν θα βρίζετε. Θα λέτε, θα μιλάτε την ελληνική γλώσσα πιο. Είναι πλούσια η ελληνική γλώσσα. Άκουσε, εσένα πήρε θάρρος. Η χώρα είναι φτωχή, η γλώσσα της είναι πλούσια. Εντάξει, πάμε επόμενη γραμμή. Ναι. Έλα, ρε Κωστή. Έλα, φίλε. Κώστα. Ναι. Κωστή, μ' ακούς? Ναι. Ε. Ναι. Εγώ μιλάω. Ναι. Δεν κατάλαβες, ρε Κώστα, ποιος είμαι? Ποιος να είσαι, ρε? Να, μπράβο. Ποια ετός, ρε. Ναι. Ναι. Ε, ναι, ρε, ναι. Τζόρνταν. Ε, Τζόρνταν. Έλα. Η Λολή είναι. Έλα, κύριους. Ρε Γιώργο. Έλα, ρε Γιώργο. Πες τους κυρίους δίπλα σου. Ναι. Πώς είναι ο Ολυμπιακός καλύτερη ομάδα? Έτσι νομίζουνε. Τι να τους κάνω. Όπως δεν ξέρεις εσύ, ρε φίλε. Λοιπόν, σε όποια χώρα να ήμασταν, με αυτή την ομάδα που έχει ο ΠΑΟΚ, με τη διαιτησία θα ήταν πρώτος. Και αρχίζουμε. Οπότε. Με τον business βάρος. Τρεις μείον. Και τον Γκανία, ναι, δηλαδή. Ναι, ναι. Για καλά. Μαζί σου είμαι, Λουλή. Τρεις μείον που ξεκινάει. Σε μιλιπόδιμη κατάσταση. Με άλλη με τον ποτία του παιχνάρα κόβει πίσω όλες. Από Ξάνθη. Λοιπόν. Άρα μας αδικεύουν. Πάμε. Τελείως. Ναι. Πάμε στον κύριο με το κόκκινο. Να... Εκεί το... και πες του με το... Άσε τόσο με τον Πανιόνιο, με τον Ατρόμητο, τι έγινε? Τι έγινε? Αφαίρεσε τρεις βαθμούς με τον Ατρόμητο. Αφαίρεσε και τρεις με τον Πάου, με τον Καρασκάκη. Στον ύπνο σου. Άντε να δούμε ποιος θα είναι πρώτος. Βάλτε κάτω. Βάλτε ρε Τζόρτα κάτω. Αυτά. Να έχω βάλει 10 φορές εγώ, Λουλή. Να κοιμάσαι με την πεθερά σου. Και με αυτή την ομάδα που είναι δηλαδή, πρόεδρος. Με αυτή που δεν είναι καλή ομάδα. Με τον Ατρόμητο. Καλά, υπουργό αθλητισμού. Σήκωσε το χέρι του ο Λεταλέκ. Ήξερε ότι είναι offside. Το άλλο τα αφήσανε από offside. Μετά ζητάγανε χέρι, ποιο χέρι. Να στείλουμε κανένα από offside γιατί τι να παίξει τον Πάοκ. Σε οποιαδήποτε γόνο θα πάω στα ομάδα. Ο Πάοκ δεν έχει ανάγκη κάτι σαν και εσά. Την έρμηνα τη ζητάει μόνο ο Ολυμπιακός. Διότι γάβγιζε μία εβδομάδα ολόκληρη. Σκούζες. Γιατί δεν απέβαλαν τον Κάμπο σου Κίζα στο προηγούμενο παιχνίδι με τον Ηρακλή. Φοβήθηκε. Έτσι είναι. Αυτόν μόνο του να τον αφήσει χωρίς αρματοφύλακα. Έπρεπε να αποβληθεί. Γιορτάν, γιατί να πρέπει. Α, τι έκανε. Γιορτάν, πες τον κύριο. Από το 1950 παρακολουθάω την μπάλα. Μπράβο. Τα ίδια γίνονται. Από το 50. Ναι, ναι, από το 40. Παρακολουθώ τον Πάο. Εμείς τα είδαμε από το 1950. Από την τηλεόραση τα βλέπατε. Που μιλάτε, από το 50. Πού να είσαι αγέννητο ήταν αυτό ο κύριο με τα άσπρα μαλλιά, ρε. Πού να ξέρει από μπάλα, ρε. Έλα, όταν... δεν ξέρεις αυτό εσύ. Αυτό δεν ξέρεις να μάλλον μπάλα. Φαίνεσαι, φαίνεσαι. Εμάς γυρνά πλευρό. Φέρετε τον Κανία σε ξάρι. Γυρνά πλευρό. Και τον Σαρκό Βοκτάρι φέρετε. Εσύ που ξέρεις μπάλα. Τηλεόραση τα βλέπε. Φέρετε τον Λέο μας αριστερό μπακ. Είναι 70 χρόνια. Τον πίζες βαρδεκάρι φέρατε.
ξέρετε από μπάλες. Και το Ρέτσο ξέρεις τον κάνει ο Λέουβας. Πόποτε, χάνεις όμως. Λέγε, σκούζε. Τα λέμε Λολί, επόμενη γραμμή. Λάψτε. Α, συγκρίνω εγώ τώρα τον Κάλλιας με τον Οφτώνα, με τον Μιλιβόγεβιτς. Θα σας δει εκεί ασυλία να πούμε στην κάρτα. Θα σας φέρω την Ελένη Ζαφυρίου. Την Ελένη Ζαφυρίου θα τους φέρω να κλαίνε στην ποδιά της. Μα να με φάγανε. Ελάτε ρε, έχετε ομάδα. Τώρα με τον Γκαγκάτσι που υποστηρίξατε. Ναι, εσύ, νομιμοποίησατε. Το μαλάτο νομιμοποίησατε. Μπράβο Βασίλη Γκαγκάτσι. Έλε Βασιλάκη, μέσα στην Πασολάδα. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Ναι, στο παραλίγο και παρατρίχα. Καλώς τον. Καλημέρα, Χρήστος Εποτέρμη. Έλα φίλε. Παοξής είμαι. Ναι. Καλώς τον. Είναι αστείο, εγώ θεωρώ, το πώς αυτός ο Ολυμπιακός είναι 10 βαθμούς. Πρώτα τον Γκαγκάτσι να σε πει. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Αλλά δεν μπορούμε να ρωτήσουμε έναν άλλο. Πρώτα τον Γκαγκάτσι να σε πει πώς είναι. Ξέρει αυτός. Είναι αστείο πρώτα αυτό. Πρώτα τον. Πώς το λέγανε το διαιτητή εδώ με τα λάστιχα. Με αυτό που λες. Πώς το λέγανε εδώ με αυτό που λες, επιβεβαιώνεις ότι έπαιρνε σφυρίγματα Ολυμπιακό. Πρώτα τον Καλόπουλο να σε πει. Έπαιρνε σφυρίγματα λοιπόν Ολυμπιακό. Πρώτα τον Καραμελίδη να σε πει. Από τα Καναρίνια. Πρώτα τον Καραμελίδη να σε πει. Πρώτα τον Κυρτζίκη να σε πει. Έλα. Κομμάτι. Ρώτα τους διαιτητές Βορειοελλαδίτες να σε πούνε. Ολυμπιακό την Ελλάδα για αυτό που λέει. Έλα, πες τώρα, μίλα φίλε, λέγε. Αγωνιστικά ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι έχει από τα τελευταία χρόνια το χειρότερο ρόστερ. Εννοείται. Αλλά είναι αστείο που δεν μπορούμε και εμείς να το κοντράρουμε γιατί δεν κάναμε τις κατάλληλες κινήσεις και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο να στοχοποιούμε τον Αθανασιάδη αντί να στοχοποιούμε μια διοίκηση η οποία δεν ήταν ικανή να φέρει ένα επιθετικό. Αυτό είναι, όπως τα λέει το παιδί, έτσι ακριβώς. Ωραία. Αυτό θέλανε να σε κάνουν. Βρήκαμε ξυλαστήριο θύματα με τον Αθανασιάδη για να καλύψουμε αδυναμίες της διοίκησης. Ναι. Το συμπληρώνω. Τώρα θα πέσετε στον Κλάους απάνω. Δηλαδή τον γκολ τώρα που ακύρωσε του Περέιρα στη Βέρεια, φταίει η διοίκηση γιατί δεν έφερε το φόρο. Ρε Τζόρνταν, μην το πέναντι που του έδωσε στην Ξάνθη να πούμε την Ξάνθη με στην Τούμπα μέσα, φταίει η διοίκηση γιατί δεν έφερε το γκολ. Τζόρνταν, σε αυτά συμφωνόμαστε, δείξαν αυτό. Στο Περιστέρι που έγινε το χειρουργείο, σφάξαν τον Ατρόμητο εκεί πέρα. Πάλι. Με τα δυο πέναντι και τον γκολ που ακύρωσε. Μιλάγαμε. Φταίει τώρα ο Μίχελ που δεν σε έφερε το γκολ. Μαλάτο, μαλάτο. Την αλήθεια λέω. Λες ψέματα και το ξέρεις. Ψέματα λες εσύ. Μαλάτο, άκουσε με λίγο. Μια ζωή μάθατε να λέτε ψέματα στον κόσμο σας. Και μόλις ήρθαν τα σκαμπίλια από την Ευρώπη, από την Χαποέλ και από την Αρούκα, τότε την πήρατε χαμπάρι. Αλλά και τότε ήσασταν κότες οι δημοσιογράφοι του Ολυμπιακού που δεν τολμήσατε κάτι την Κυριακή. Ευτυχώς που θα επανέλθω ο πρόεδρος λέγατε. Επειδή βλέπω κάθε Κυριακή την εκπομπή, αυτό το να ισχυρίσω ότι δεν υπήρχε σφαγή στον Ατρόμητο είναι αστείο. Σταμάτα το. Μαλάτο, σταμάτα. Το. Ποιο πράγμα? Αυτό με τον Ατρόμητο δεν υπάρχει. Τον Ατρόμητο από offside ευθύνεται μετά ζητάγατε πέναλτι. Αφήνει άλλο offside να σου απαντήσω. Με. Όχι, άκουσε με. Θα σου απαντήσω. Άκουσε μετά άκουσε ζητάγατε άλλο πέναλτι που δεν ήτανε. Και μετά ζητάγατε και γκολ του Λεταλέκ που είπε στον διαιτητή ότι είναι εντάξει. Μαλάτο, στον Ατρόμητο, επειδή έβλεπα το μάτσα από την αρχή μέχρι το τέλος, υπάρχει offside. Καθαρή αλλίωση και ο Δελφάκης σφύριζε υπέρ σου κατά κράτος. Κατά κράτος τι σφύριξε δηλαδή. Γενικά τα σπόρια ήταν όλα υπέρ σου. Ποια σπόρια δεν καταλαβαίνω από αυτό. Όλα ήταν υπέρ σου. Εγώ όμως δεν στέκομαι σε αυτά. Εγώ δεν στέκομαι σε αυτά. Άστα αυτά. Αυτά τα ξέραμε όλα αυτά τα χρόνια πάντα υπέρ σου είναι τα σπόρια. Έχεις ομάδα αγόρι μου. Ήρθε στο Καραϊσκάκι, έχασε καθαρά. Όχι βέβαια, δεν έχασε καθαρά. Εννοείται δεν έχασε καθαρά ο Παύλο. Ρε Μαλάτο, άλλο σου λέει το παιδί. Σου λέει ότι άξια είσαι εκεί που είσαι. Αλλά από εκεί και πέρα οφείλει και εσύ να παραδεχτεί μία φορά ότι σε αυτό το παιδί δεν ευνοήθηκε με τον Ατρόμητο. Το παιδί δεν λέει ότι είναι άξια και μπερδεύεσαι και εσύ. Δεν είπε ότι είναι άξια. Με τον Ατρόμητο. Δεν παραδέχεσαι τίποτα. Εγώ αυτό που λέω ότι είναι απαράδεκτο πω ο Πάο, ο Παναθηναϊκός και ΑΕΚ σε αυτή τη φάση δεν μπορούν να κοντράουν αυτό τον Ολυμπιακό και είναι 10 βαθμούς από πάνω μας. Μα αυτό λέω, αδερφέ μου, sorry λίγο, αυτά λέω στον Τζόρνταν. Ναι, λίγο ναι, να ναι. Προβληματιστούμε κι εμείς. Το μερίδιο των εγώ να προβληματιστώ, ρε φίλε, γιατί δεν παίρνει μπάλα μέσα. Δηλαδή, να σου πω κάτι, Τζόρνταν μου, αν χάσω το πρωτάθλημα τρεις αγωνιστικές πριν το τέλος, δεν θα τον κράξω εγώ, το Κελσανίδη. Άκουλε, να μάθω, παίρνει μπάλα, με το Τσάλι.
Δεν μπορώ, ρε φίλε, δηλαδή τι να κάνουμε τώρα. Εγώ να προβληματιστώ, ρε φίλε, με την ομάδα μου, διότι έχω κάνει 120 τελικές και δεν μπαίνει μπάλα μέσα. Ωραία. Σταμάτα λίγο, ρε. Περίμενε να μιλήσουμε, μωρέ, να πούμε. Ωραία. Λείπουν οι άλλοι, παίρνεις θέση εσύ να πούμε. Έλα ρε Τζόρταν, έλα τώρα, αυτό είναι το πρόβλημά σου. Αυτό είναι, εννοείται ότι είναι αυτό, ρε πλάκα. Διάλογο δεν θα κάνουμε. Όχι, δεν θέλω διάλογο. Εντάξει, ωραία, εσύ μιλάς πάνω σε μένα, ρε φίλε. Διάλογο δεν κάνουμε. Τελειώστε το. Μισό λεπτό. Ναι. Να προβληματιστώ, ρε φίλε, με την ομάδα μου, διότι δεν μπαίνει πουτάνα μέσα να πούμε ναι. Να προβληματιστώ, διότι έχω 120 τελικές και δεν μπαίνει μέσα ναι. Να προβληματιστώ ότι έχω 8 δοκάρια και 7 γκολ ναι. Αλλά να προβληματιστώ γιατί μου ακυρώνει τον γκολ, γιατί δεν μου δίνει το πέναλτι. Γιατί ο άλλος κερδίζει, παίξει δεν παίζει, γιατί να προβληματιστώ, ρε φίλε. Εκεί πρέπει να προβληματιστείς, γιατί θα έπαιρνες την ΕΠΟ εδώ και ένα χρόνο. Λοιπόν, ακόμα και εκεί πέρα υπάρχει ένας δούριος ύπος, ναι, οι οποίοι το χρησιμοποίησαν το σύστημα, ναι, για να αλλάξουν τα δεδομένα, γιατί τα κουκιά ήταν εις βάρος τους όλα. Δεν τα βλέπετε αυτά εσείς? Μήπως ήταν τα φασόλια υπέρμα. Για το μάτς. Είπαμε να σε πουλάει και τρέλα τώρα. Σε πουλάει τρέλα. Πάμε τώρα για να καταλάβουμε λίγο τις διαφορές. Πάει ο άλλος και στέλνει για Νίκο στην UEFA και βλέπεις ο άλλος στέλνει ο Παναθηναϊκός το μαύρο κουκουλάκι με το ένα πόδι στο τάφο. Εσύ τώρα τι περιμένεις? Στο τάφο. Αυτό είναι άλλο κομμάτι μαζί σου. Είναι άλλο κομμάτι. Πάμε. Επόμενη γραμμή. Στοπ. Επόμενο. Δηλαδή δεν πρέπει να κάνει κριτική ο Παναθηναϊκός. Εντάξει, να τα κάνω, τα πούμε όλα. Ο Τζόρτα είναι λίγο αυξή, να πούμε. Ναι, ναι. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, κύριε. Ολυμπιακάρα από Πειραιά, Αλέξανδρος. Να, τι διάλογο, στον Αλέξανδρο. Σήμερα τι γίνεται. Στον Τζουκάρα, μπερδευτήκατε. Βγάλα του τον καγκάσι αθώ, τι να βγουν να πούνε οι άνθρωποι. Εσείς, ο Μερτά έχει κάτω. Γεια, λέγε, φίλε. Πρώτα απ' όλα να σας πω, παιδιά, ότι το ξύλο που φάγανε οι Βόσνοι δεν περιγράφει στο μετρό. Φάγανε ξύλο οι Βόσνοι από τους Έλληνες. Από ποιους, από τους Αλβανούς. Γιατί φάγανε ξύλο, για πες μου να μάθω. Πρώτα απ' όλα αυτή ήταν πολύ προπονητική. Από το Βολίδαρα στην 8. Ναι. Στην 8 θέματα, στη μαλακία σας λέω. Προσέξτε τις εκφράσεις σας, κύριε. Και λίγο πιο δυνατά να ακούγεις. Και λίγο πιο δυνατά. Ναι, πετάξαμε. Δίνατε λοιπόν τους Βόσνιους. Τους Έλληνες που φάγανε τα λεφτά δεν τους δίνατε. Δίνατε τους Βόσνιους. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Τέλος πάντων. Χρυσαυγίτης είστε, κύριε. Ναι. Πρώτα απ' όλα, εντάξει, ο Τζόρταν λέει έχουν πάρει δύο δίκαια κύπελα, τι έχουν πάρει, κάτι τέτοιο δεν λέει. Κάτι πήραν, ναι. Ναι, δηλαδή εγώ τι έχω πάρει, αδέσεις, από τα τρία άτιμα. Κοίταξε, άτιμα, δεν είπα άτιμα. Κάποια, αρκετά από αυτά δεν τα πήρες δίκαια, εννοείται. Η ερώτηση που πρέπει να γίνει είναι ποιος έπρεπε να τα πάρει εκείνα. Εννοείται ότι αρκετά από αυτά δεν τα πήρες δίκαια, ρε φίλε. Δεν τα πήρες. Πολλά από αυτά τα πήρες δίκαια διότι είχες την καλύτερη ομάδα. Τι να πω τώρα εγώ, Ριβάλτο, Τζιοβάνι, Καραπιάλη, ξέρω εγώ από πού να αρχίσω τώρα. Ζελίας, Καρεπέ. Και κάποια είχε στην ΕΠΟ μαζί σου με τον Καγκάτση πρόεδρο και δεν τα πήρες δίκαια. Πώς θα γίνει τώρα. Πώς θα γίνει, για. Από το περιβολάκι εδώ Θεσσαλονίκη. Πάμε επόμενη γραμμή γιατί η γραμμή δεν είναι καλή. Από το περιβολάκι. Όταν μας συμφέρει το κράζουμε τον Καγκάτση. Έτσι. Άμα δεν μας συμφέρει. Όχι. Γιατί ο Ολυμπιακός τα πήρε δίκαια. Τα πήρε δίκαια με τον Καγκάτση, βέβαια. Καλός άνθρωπος. Και ο Τεβεκέλης φύριζε. Ναι. Ο Τεβεκέλης δεν αδίκησε πουθενά καμιά ομάδα. Στο είπα 100 φορές. Άρα η παράγκα δεν υπήρχε τότε. Μια χαρά είναι η παράγκα. Μια χαρά ήταν. Μια χαρά υπάρχει. Ζάχαρη. Και βασιλεύει η παράγκα. Μέσα τον κύριο εκεί πέρα. Αυτό με τον Καγκάτση τα πήρε. Αυτό δικό σου είναι ο Καγκάτση. Τα πήρε όμω με τον Καγκάτση. Το επιβεβαιώνει. Εγώ ξέρω τι ομάδε που παίζουν μέσα στο γήπεδο. Πάμε επόμενη γραμμή. Καλώ τον. Ήθελα να αναφερθώ σε αυτό που λέει ο Τζόρνταν. Ναι. Ο Γκαγκάτσης τίνος είναι. Τι τίνος είναι. Τι ομάδα είναι. Δεν έχει σχέση με τον ΠΑΟΚ. Τι σχέση να έχει με τον ΠΑΟΚ. Για πες μου ρε μεγάλε. Εγώ είμαι φίλαθλος. Ναι. Τι σχέση έχει με τον ΠΑΟΚ. Καμιά ομάδα δεν υποστηρίζω. Μ' αρέσει ο ΠΑΟΚ, μ' αρέσει ο Ολυμπιακός και φέτος λίγο ο Παναθηναϊκός. Εσύ είσαι τώρα και ΠΑΟΚ και Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός. Όχι δεν είμαι. Γιατί πρέπει να είμαι. Τι να πιστέψω εγώ τώρα, για πες. Λοιπόν, άκου να σου πω λίγο. Ο Γκαγκάτης είναι Ολυμπιακός ή ΠΑΟΚ. Ο Γκαγκάτης μικρός όταν ήταν ΠΑΟΚ. Πού κολλάει αυτό όμως. Ναι. Μετά άλλαξε. Μισό λεπτό, όχι δεν άλλαξε. Λοιπόν, είναι το κόκκαλι και έγινε Ολυμπιακός. Όχι, τώρα είναι το συμφέρον του. Πού κολλάει αυτό. Το συμφέρον του ήταν. Αλλά μετά τον πήραμε στον ΠΑΟΚ. Μισό λεπτό, ρε. Αλλά τον διώξαμε γιατί τον πήραγε ο Βασάρας. Κατάλαβες. Δεν μου λες. Εσύ τι ομάδα είσαι, δεν με απαντάς. Καμία. Καμία. Δεν πρέπει να παρακολουθάμε ποδόσφαιρο χωρίς να έχουμε ομάδα. Εννοείται και πρέπει, εννοείται. Ναι, λοιπόν, στο Κουτσιανικό λοιπόν τον πήγε ο Γκαγκάτσης. Στον ΠΑΟΚ. Κοροϊδεύει τον Πάσχα Ολυμπιακό. Τι ήταν ο Γκαγκάτσης και τον πήγε στον ΠΑΟΚ. Πώς. Νονός.
Κουμπάρος, κουμπάρος ήταν. Κουμπάρος με τον Ζαγοράκη, κουμπάρος με τον άλλο, τον κριτικό, τον πρόεδρο να πούμε. Ο κουμπάρος με τον κουμπάρο κάνανε την προξενία. Και γράφανε στις εφημερίδες εδώ ότι κλέψανε τον Κόκαλ και τον Χερικόπη. Και ο Κόκαλης γελούσε και τα φρύδια του. Τα ταγάρια. Δεν έχει πάρει. 4 εκατομμύρια ευρώ χρέωσε τον Κοτσιαρικούλη στον ΠΑΟ. Δεν το χρέωσε τον Κόκαλ. Και του Τσαρετόπουλο. Τα βόδια. Ο Κόκαλης πατάτες δεν πήρε στη ζωή. Τα βόδια. Πάντα παιχταράδες έπαιρνε. Πατάτε δεν πήρε. Μεγάλη λίγη. Μπιμπιμ. Τα γάρια. Δεν άκουσα τον εσένα ή τον φίλο. Άκου αυτόν. Λέγε. Μ' ακούς. Ναι. Για τον Τζανδάρη ήθελα να πω. Ναι. Έφυγε το παιδί γιατί δεν του δίναν κάποια χρήματα. Ναι. Όταν βλέπει ότι ο Σάμπο παίρνει 300 ναι. και είναι μπασκετμπολίστας ναι. και κάτι Μάρτινς και Μαντούρι παίρνουν 600 και είναι για τα ανάθεμα. Ναι. Να κάτσει αυτός με 10 και με 20 χιλιάδικα. 10 και 20 είδες που δεν ξέρεις. Τώρα ρε, παίρνει παραπάνω. Είδες που δεν ξέρεις ρε φίλε. Πόσο του δίνανε? 70-80-90% για κάθε χρόνο. Πρώτη χρονιά θα έπρεπε, το πρώτο την άλλη. Το συμβόλαιο της ανανέωσης 4 χρόνια τετραετές, 70-80-90% όμως. Στη λαϊκή της Τούμπας αν πουλούσε το μάτι παραπάνω θα έπαιρνε. Για πες μας εσύ τώρα πόσο τα συμβόλαια. Ο Μάνταλος παίρνει 150 στην ΑΕΚ, το ξέρεις. Πού είναι αυτά στον ΠΑΟΚ θα έπρεπε να είναι 1 εκατομμύριο. Γιατί δεν θα πάρει 400. Και θέλει να πάρει 1 εκατομμύριο. Είναι πολιτική της ομάδος αυτό ρε φίλε. Η πολιτική της ομάδος είναι έχει λεφτά δώστε. Σόπαρε μεγάλε. Πάμε επόμενη γραμμή. Τέλος. Δώστε λεφτά. Έχετε λεφτά δώστε. Σόπαρε μεγάλε. Πάμε. Ο δικός μας θέλει προτάσεις με 4 εκατοστάρικα συμβόλαια. Πού είναι ο Τσανδάρης, δεν με είπες. Πού είναι ο Τσανδάρης. Πάμε επόμενη γραμμή. Εκεί που κρίνει η ομάδα. Πάμε επόμενη γραμμή. Τον έβαγε το σκοτάδι, πάει, χάθηκε. Το σκοτάδι τον έβαγε. Πάμε επόμενη γραμμή. Τον έδωσε, αλλά δεν μιλάει. Έλα, φίλε. Συζοδήμο. Καλησπέρα. Έλα. Λοιπόν, Στουρέντι, μισό λεπτό. Εγώ μιλάω. Εσύ μιλάς, μισό λεπτό. Ναι. Στουρέντι τρομπώνει, λέει. Λοιπόν, Στουρέντι έχει παίξει ο ΠΑΟΚ χωρίς τα τρία βασικότατα στελέχη του. Εγγύθηκες 0-1. 0-1 και ήτανε. Νομίζω 6-7 πόντους μπροστά έκανα ναι, ναι, ναι. στο δεύτερο σετ. Εκεί τελείωνε και η ιστορία. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Έπαιξε χωρίς τα τρία βασικότατα στελέχη του. Ναι. Χωρίς τον Ντάντε, χωρίς τον Γκόμεζ και τον. Για ποιο άθλημα που είδαμε. Για βόλεϊ, μιλάμε. Ναι. Πάμε στον κόσμο. Λοιπόν, μόλις μπουν και αυτοί σε λίγο που θα πούν, θα σου πω εγώ. Ναι. Πάλι θα μας πείτε. Ναι. Όπως σας είπα και πέρσι, θυμάστε. Ναι, 27 έχουμε με 2. Πρόπερση, προχώρα, ναι. λέγε. Σκούζε, λέγε. Έλα, φίλε, λέγε. Λοιπόν, δύο πραγματάκια θα πω, δεν θέλω να σας καθυστερήσω. Χρήστος Ολυμπιακός, από Αλεξάνδρου Πολύνα. Ναι. Ένα πράγμα. Καταρχήν, να πω για αυτό που λέτε για το αν αξίζει ο Ολυμπιακός να βρίσκεται στην κορυφή. Εγώ, 25 χρονών είμαι, δεν είμαι μεγάλος, δεν έχω πολλή εμπειρία. Αυτό που βλέπω και από αυτά που έχω δει. Είναι τον Ολυμπιακό πρωταθλητή. Είναι ότι. Μια ομάδα πλέον επειδή το ποδόσφαιρο έχει εξοχρονιστεί πάρα πολύ. Εγώ δεν... πάντως περίμενα με αυτόν τον Ολυμπιακό το φετινό κάποιο από αυτού. Λίγο εδώ, αντίσταση, ρε παιδί. Μια αντίσταση. Έτσι. Δεν παίζονται, ρε φίλε. Το σύστημα δεν μπορεί να παλεύει. Δεν μπορεί. Δε. Άμα λοιπόν... δεν σπάσει αυτό το απόστημα, δεν παλεύεται. Ναι. Ρε παιδιά, εγώ ξέρω αυτό που έκανε ομάδα... μετά σε 5 μήνες μέσα. Θα το να μιλήσει τώρα το παιδί. Ναι, μια ομάδα καταρχήν κρίνεται πρώτα. Μέσα στο γήπεδο το βασικό, αλλά ακαδημίες, υποδομές, όλα αυτά τα πράγματα. Ναι. Πείτε μου μια ομάδα που έχει καλύτερες ακαδημίες, καλύτερες αποδομές από τον Ολυμπιακό αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ξένο προπονητή έχει στην ΚΑΠΑ 20. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Ποιος έχει καλύτερες ακαδημίες στην Ελλάδα? Ναι, υποδομές τα πάντα. Με βάση αποτελέσματα, με βάση προγραμματισμού. Ποιος έχει τις καλύτερες ακαδημίες? Πώς σας άκουσα? Δεν ξέρεις ποιος έχει τις καλύτερες ακαδημίες? Ο ΠΑΟ. Ποιος είσαι? Ποιος έχει, ρε φίλε, δεν το ξέρεις αυτό. Ο ΠΑΟΚ έχει τις καλύτερες ακαδημίες. Δεν το ξέρει. Εγώ μετά τον Ολυμπιακό πώς την ξάφη. Γιατί είναι παγκόσμιο. Εσένα δεν σε παρεξηγώ, διότι είσαι μικρός, δεν το γνωρίζεις. Ναι. Εκεί που είσαι από την Αλεξανδρούπολη, για να καταλάβεις, ο ΠΑΟΚ έχει προπονητήριο εκεί πέρα και έχει ομάδες εκεί πέρα. Ξέρω, και... το ξέρω. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός έχει. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός έχει εξυγχρονιστεί σε ευρωπαϊκά δεδομένα, στα πάντα, στην ομάδα του, στην επιλογή προπονητή, στην επιλογή παιχτών, στα πάντα. Άλλο αυτό είναι ένα πολύ βασικό λόγο. Που η ομάδα βρίσκεται μπροστά, βρίσκεται στην κορυφή. Για ακαδημίες μίλησες. Για τα πάντα μίλησα, γενικά. Οι ακαδημίες ήταν μια αφορμή. Και εντάξει, να μην σας καθυστερώ. Και δεύτερον, ότι δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται με την εθνική. Υποτίθεται ότι υπάρχουν μονάδες καλές, παίκτες οι οποίοι είναι αναγνωρίσιμοι και παίζουν σε μεγάλα ευρωπαϊκά κλαμπ. Ναι. Και δεν έχουν αποτελέσματα, δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν κατάλαβες ακόμα τι γίνεται με την εθνική. Για πες, όταν. Η εθνική είναι εκεί όπως κάνατε.
η ομάδα του Ολυμπιακού είναι και η εθνική εκεί, του Ολυμπιακού, του συστήματος. Όποιου θέλουν βάζουν, όποιου θέλουν βγάζουν. Η εθνική είναι παιδιά. Καταρχήν την έχετε χμάλωτη στο Καρασκάκη, ρε φίλε. Για ποιο λόγο. Δεν διοικείται. Ο Ολυμπιακός έφαγε τον Χολέμπα για να παίξει ο Τζαβέλα αριστερό μπακ. Ναι. Αυτό λες εσύ. Αυτό λέω. Έφαγε τον Χολέμπα να μην μπορεί να παίξει 3-5-2. Δεν παίζει ο Καρέλης. Βλέπουμε έξω Καρέλης. Βλέπουμε έξω αριστερά με κασέτες, έξω δεξιά με μετάλλες. Ό,τι να είναι. Διάλειμμα το τελευταίο. Διάλειμμα το τελευταίο. Διάλειμμα το τελευταίο. Και άλλες τρεις γραμμές μετά. Παρατημένη στέλεση του Θεού είναι η εθνική. Και εκεί που είναι. Ευχαριστημένη είναι. Το ιατρικό κέντρο βελονισμού του ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη. Μαλώνω! Μαλώνω, ρε. Πάμε τρεις τελευταίες για σήμερα. Καλημέρα. Γεια σου, παιδιά. Νάτος, ο κύριος Κώστας από την Κατερίνη. Ωραίος. Έλα, τι... Τα μούτρα του Τζόρνταν τα είδες μόλις πήρες τηλέφωνο πως τα έκανε. Συμπάθειά μου. Συμπάθειά σου. Γεια σου, κύριε Κώστα. Έλα, κύριε Κώστα. Γεια σας, κύριε Κώστα. Ας μιλήσουμε για την εθνική σήμερα. Ναι. Λοιπόν, φίλε συνοπαδέα εκεί, γιατί είπες ότι ήταν τραγική η εθνική σήμερα. Στο πρώτο ημίχρονο, κύριε Κώστα, δεν μου άρεσε καθόλου η ομάδα. Δηλαδή σήμερα καθαρά το αποτέλεσμα το πήραμε με τη γερμανική κολοφαρδία που έχει αποδειχθεί ιστορικά ότι μας πάει. Δηλαδή αυτή η ομάδα, τι να σου πω, λάθη τακτικής από προπονητή. Συγκεκριμένα ρε μίλα, αυτό σε λέει ο άνθρωπος. Δηλαδή εσένα τι σου άρεσε σήμερα από την εθνική αυτή. Στο 0-0 και γίνεται πέναλτι στον Τωροσίδη. Πολύ αυστηρό για την βαρύτητα του παιχνιδιού. Γίνεται πέναλτι, ας το αυστηρό. Πέναλτι διαρκείας, αγκαλιά και τον πετάει κάτω. Κύριε Κώστα, αν το πάμε έτσι μπορούσε να πάρει... Αγκαλιά και τον πετάει κάτω. Και καπάκι μετά δεν δόθηκε και στην Βοσνία ένα λοιπόν, πέναλτι. Αν πάμε με το γράμμα του Μαλά... Ο Μέτρο Γλουχάν ευκαιρία. Ποιο με στο μηδένι του Ρωσίδη εκείνο, σιγά το πέναλτι. Γι' αυτό λέω ρε παιδιά. Εντάξει, πολύ αυστηρά πέναλτι είναι αυτά κύριε Κώστα. Ο Μέτρο Γλουχάν ευκαιρία. Ο Μήτρογλου ήταν παρόν απόν. Ρε παιδιά. Άλλο τι ήταν, χάνει ευκαιρία. Κύριε Κώστα, στο 30 είτε 5 τελικές ο Βοσνία. Δοκάρι είχε ο Φορτούνης. Κύριε Κώστα, ο Μήτρογλου λες την ευκαιρία που τη στέλνει πάνω στον τερματοφύλακα. Ναι. Μόνο αυτό ήταν στο 44. Κύριε Κώστα, ένα σούτ από 30 μέτρα που θα πήγει στο δοκάρι. Έχει χάσει 4 ευκαιρίες κλασικότατες η Βοσνία. Δοκάρι είχε ο Φορτούνης. Διότι εγώ είδα μόνο το πρώτο ημίχρονο. Α, είδε το πρώτο ημίχρονο. Ναι. Και η εθνική μας έκανε μόνο μία ευκαιρία με τον Μήτρογλου, αυτή που την έβγαλε κάθετα την μπάλα ο αυτός. Στο δεύτερο ημίχρονο, η εθνική ήταν ανεβασμένη και ο Μανιάτης ποδοσφαιριστής δεν υπάρχει. Συμφωνώ. Δεν υπάρχει. Και, πιστεύω, και άργησε να τον βγάλει. Και πιστεύω ότι στα άλλα τα παιχνίδια θα έχει δικαίωμα να παίξει ο Ζέκα. Ο Ζέκα. Ναι. Γίνει Έλληνα. Έγινε Έλληνα. Μάρτιο θα είναι στην εθνική. Ναι. Στο επόμενο παιχνίδι. Στο άλλο το παιχνίδι θα παίζει ο Ζέκα. Ναι, ναι. Στη θέση του Μανιάτη. Ναι, λογικά. Λοιπόν, οπότε είναι μια σημαντική προσθήκη. Μετά με έβαλε τον Σαφιλίδη. Έξω αριστερά. Τώρα γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, αντί να περάσει το Σταφυλίδη στη θέση αριστερό μπακ και να βάλει τον Καρέλη σε εκείνη τη θέση. Μα ο Καρέλης έπρεπε να ξεκινήσει ενδεκάδα σήμερα, όχι να μπει στο 87. Στη θέση του Σταφυλίδη έπρεπε να παίξει ο Καρέλης. Λοιπόν, για να το τελειώνουμε. Ο Καρέλης έπρεπε να παίξει έξω αριστερά. Γιατί? Για μένα ο Κόρμπος έπρεπε να παίξει, ο Σιώπης, στη θέση του Μανιάτη. Ναι. Συμφωνείς πάντως κύριε Κώστα ότι καλύτερος ο Χολέμπας δεν έπρεπε να φαγωθεί. Φαγώθηκε τώρα, τι να κάνουμε τώρα. Καλύτερος παίκτης σήμερα. Είναι πολυτέλεια να τρως το Χολέμπας 32 χρονών. Συμφωνούμε. Για να κάνει βασικό το Τζαβέλα. Συμφωνούμε. Κάντε μπράβο. Ο Τζαβέλας έφαγε του σέντερμπακ του ΠΑΟΚ και έπαιξε αριστερό στόπερ. Και έφαγε ολόκληρο ο Χολέμπας για να παίξει αριστερό μπακ στην εθνική. Καλά κάνει και σας πηδάει ο Τζαβέλας. Ο Τζαβέλας είναι ο Λεόβατς σήμερα. Εγώ λέω ότι στον ΠΑΟΚ ο Λεόβατς από τον κόλπο βάλε ο Τζαβέλας σήμερα έφερε την ισοπαλία και την ελπίδα. Τέλος πάντων. Του Τζαβέλα. Πάντως εκεί που φαίνεται ότι υπάρχει θέμα στα χαφ, στο εξάρι και στο οκτάρι. Σήμερα Κώστα μου και στο κεντρικό δίδυμο. Και στα έξω δεξιά υπάρχουν διώχνει στο Χολέμπας. Φτιάχνει Χολέμπα, το Ρωσίδη, Παπασταθόπουλο, Μανολά, Καρνέζη
πολύ καλή τετράδα με καλό τερματοφύλακα. Ακόμα και η απουσία και η Κώστα του Μανολά σήμερα για να συμπληρώσω αυτό που λέει ο Κώστας, φάνηκε. Φάνηκε. Δηλαδή σήμερα το γεγονός ότι κράτησε η ομάδα παθητικό ένα γκολ οφείλεται καθαρά στα κακά τελειώματα των Βόσνιων. Και όχι στην καλή αμυντική λειτουργία. Μα έπαιζε και με καλή ομάδα, βρε παιδιά. Για σταματήστε. Η Βοσνία είναι πολύ καλή ομάδα. Και το Μάνταλο εξτρέμ το βαφτίσαμε. Δεν παίρνει αυτά που πρέπει να πάρει από ένα πολύ καλό παιδί στην ομάδα. Η Βοσνία έχει ποιότητα τώρα στο παιχνίδι της. Έχει παιχταράδες μέσα. Από τη στιγμή που παίζει ο Φορτούνης 10, ο Μάνταλος πρέπει να είναι εκτός εδεκάδας. Στη θέση του Μάνταλου πρέπει να παίζει ο Γιαννιώτας. Δεν έχει άλλο εξτρέμ. Ακόμα και ο Χριστοδουλόπουλος στη θέση του Γιαννιώτα τεχνικά είναι καλύτερος και τακτικά. Ναι, προκειμένου να βάλει το Μάνταλο. Αλλά χτύπησε και ο Χριστοδουλόπουλος. Εντάξει, σήμερα η αλήθεια ήταν ότι είχε και πάρα πολλές. Τον Παπαδόπουλο, γιατί τον απέβαλε, καταλάβατε. Έσπρωξε. Δεν το είδαμε. Έγινε κάτι προφανώς εκτός φάσης. Δεν κατάλαβα εγώ γιατί τον απέβαλε. Στους διαπληκτισμούς με τον Τζέκο. Ο οποίος ήταν καλός ο Παπαδόπουλος. Καλός, πολύ καλός. Πρώτο-τελευταίος. Ναι. Εδώ θέλω να μας σας... Έλα φίλε. Εμπρός. Ραυτόπουλε, πήρα και πριν και με μια γρήγορη ερώτηση. Θέλω τα φώτα σου. Επειδή εγώ είχα 30 χρόνια Βαρδινογιάννη από τη μια και Γιαννακόπουλα από την άλλη, τι έβαζω ένας και τι έβαζω άλλος στην ομάδα, θέλω να σου κάνω την εξής ερώτηση. Ο Σαββίδης έχει βάλει πιο πολλά στις επιχειρήσεις του ή στον ΠΑΟΚ μέχρι τώρα? Ωραία ερώτηση. Τι ωραία ερώτηση είναι, γιατί είναι ωραία η ερώτηση? Εγώ μπορώ να τον απαντήσω άμα θέλει. Όχι, φίλε μου, δεν θέλω μαζί σου. Το Ραυτόπουλο θέλω που είπε ότι δεν πήρα την κοινωνία. Δεν θέλω να σε απαντήσω. Οι επιχειρήσεις του Σαββίδη τις προσέχει. Δεν θα ακούω λίγο πιο δυνατά, σε παρακαλώ. Τις επιχειρήσεις του Σαββίδης τις προσέχει όπως προσέχει τα οικονομικά στον ΠΑΟΚ. Απλά ο Σαββίδης νομίζω ότι τσιγκουνεύεται να κάνει μεταγραφές σε θέσεις πρωταθλητισμού. Που είναι η θέση 9 και 10. Εκεί αν ο Σαββίδης έδινε αρκετά χρήματα και δεν ψάχνει να βρει κυλαράδες, να μείνει ο Κλάος κτλ. Θα είχε και άλλη αντιμετώπιση και από τον κόσμο του ΠΑΟΚ. Δηλαδή μην κάνεις 11 μεταγραφές, κάνε 5 και πιο δυνατές αιτήσια συμβόλαια από λαβόν. Δεν μου λες ρε φίλε. Ο Σαββίδης είναι πολύ καλός νοικοκύρης. Πούλησε Μακ, πούλησε Λούκας. Έχει πάρει διαρκείας από τον κόσμο, έχει πάρει διαφημίσεις. Δεν έχει, εκτός από το κομμάτι του νοικοκυριού που ο ΠΑΟΚ ήταν πάντα νοικοκύρευτος και πρέπει να το οφείλουν οι ΠΑΟΞίδες ένα ευχαριστώ. Από εκεί και πέρα, παιχταράδες για να κάνει τη διαφορά δεν πήρε. Για φέτος μιλάς. Οπότε αυτό γενικά που μου λες είναι ότι είναι μάγκας στις αγορές που κάνει από την αγορά στην Ελλάδα ό,τι παίρνει. Ναι. Και στον ΠΑΟΚ το πηγαίνει λαού-λαού. Δεν μου λες το όνομά σου, μου το πεις λίγο. Έλα φίλε μου. Το όνομά σου. Γιάννης. Δεν μου λες Γιάννη, τη δική μου την άποψη έτσι σαν ΠΑΟΞής δεν σε ενδιαφέρει για το Σαββίδη? Ρε αδερφέ, να την ακούσω την άποψή σου. Ναι, επειδή ρωτάς έναν ουδέτερο ρε παιδί μου για το Σαββίδη. Ναι. Ουδέτερος θεωρητικά, δεν ξέρουμε. Δεν είναι ΠΑΟΞης του Σαββίδη, ο Ραπτόπουλος. Περίμενε όμως, εσύ είσαι οπαδός. Ναι. Εγώ 30 χρόνια έχω από τη μία τη μοναδική οικογένεια που έχει δικαίωμα διήλυσης πετρελαίου με διαγωνισμό επί χούντας και με καβούρια στη τσέπη και από την άλλη έχω τον άλλον που με έχει κάνει θεό. Μάλιστα. Το καταλάβες. Οπότε πρέπει να σου πω και εγώ τη δική μου την άποψη. Ναι, να την ακούσω, κανένα πρόβλημα. Το που είμαι οπαδός δεν σημαίνει ότι είμαι λεπρός, οπαδός είμαι. Όχι, και εγώ οπαδός είμαι. Λοιπόν, άκου τώρα. Ο Σαββίδης, όπως σου είπε, έτσι ακριβώς είναι ο Ραπτόπουλος, με τη διαφορά ότι για να βάλει ακόμα πιο πολλά λεφτά στην ομάδα θα πρέπει να πιάσουν και τόπο ρε φίλε. Άμα βλέπει ένα σύστημα διεφθαρμένο και τα λεφτά τα πετάει, γιατί να τα βάλει, ρωτάω εγώ τώρα. Να σου απαντήσω. Ναι. Λεφτά έχει ο Σαββίδης. Εννοείται. Πολλά. Γυρίζει και λέει ότι έχει λεφτά. Ναι. Δεν χρειάζεται να το πει, εννοείται ότι εννοείται, έχει λεφτά. Πολύ ωραία. Τους αρουραίους πώς τους πατάς, όπως τους πάτησε ο Βγενόπουλος με τον πατέρα. Έτσι, όλα τα άλλα είναι φρουφρού και αρώματα. Έχει λεφτά, χώστα. Τελευταίος για σήμερα. Θέλω να το ρωτήσω κάτι όμως, περίμενε. Αδελφέ, διαφωνώ όμως ότι η οικογένεια Βαρδινογιάννη ήταν οι καβουράκηδες. Εγώ θα σου πω μόνο κάτι, γιατί δεν είμαστε πιτσιρικάδες, φαντάζομαι ότι και εσύ είσαι γύρω στα 40, ωραία.
Θεωρώ ότι η οικογένεια Βαρδινογιάννη ήταν η μοναδική ιδιοκτήτρια σε ομάδα ποδοσφαιρική, η οποία, ρε παιδί μου, δεν άφησε χρέος σε δημόσιο και σε τίποτα, δεν είχε κάποιες άλλες οφειλές. Σύντη σε άλλες, περίμενε λίγο. Πήρες και πρωταθλήματα, πήρες και κύπελα. Μπορεί να μην έκανες τα σερί του Ολυμπιακού. Έκανες, είχε την ομάδα μεγάλη και τρανή στην Ευρώπη. Κάτι που δεν το έχεις μετά το 10. Να σε διακόπτω. Μην τα διαγράφεις αυτά. Να σε διακόπτω. Ναι, σ' ακούω. Ωραία. Ο Παναθηναϊκός στην Ευρώπη ήταν τρανός και πριν από αυτούς. Πρωταθλήματα θα παίρνει έτσι κι αλλιώς. Και ο Ολυμπιακός πρωταθλήματα θα παίρνει έτσι κι αλλιώς και δεν θα γινόταν το χάλι που γίνεται τώρα. Η ζωή συνεχίζεται. Η ουσία ξέρεις ποια είναι. Είσαι η πιο πλούσια οικογένεια της Ελλάδας και πηγαίνει ο Μελισανίδης στη δεκαετία του 80 με τον Καρά που χρωστάνε 2 δις για δικαστήριο, για πετρέλαια, για λαθρεμπόριο και του παίρνουν πρωταθλήματα που κατεβαίνανε και γυρίζανε τις καρέκλες στους διαιτητές. Και ο Ολυμπιακός δεν υπήρχε πουθενά. Ναι, αλλά είχε την καλύτερη ομάδα για έκρε, φίλε, τότε. Είχε ομαδάρα και μαγιά λοιπόν... που τα πήρε και γούσταρα γιατί ήταν ωραίο πρωτάθλημα. Λοιπόν... Εγώ δεν έχω πρόβλημα, άλλο λέω. Εγώ ρωτάω. Έχω την πιο πλούσια οικογένεια της Ελλάδας που επί Χούντας πήρε δικαίωμα διήλυσης πετρελαίου τσάμπα. Ναι. Το καταλαβαίνεις. Ναι, ναι. Ωραία, και τους χαρίσανε πριν 3 χρόνια 600 εκατομμύρια στη Βουλή βράδυ, 12 το βράδυ. Ναι. Και γυρίζεις και μου λες δεν καβούρες. Και απ' την άλλη έχω Γιαννακόπουλο. Τι να συζητήσουμε. Τέλος, τελευταία γραμμή. Εμπεριστατικός. Ωραίος. Πολύ ωραία. Γιατί δεν το γουστάρουν, επειδή έχουμε τελευταία γραμμή τώρα. Τέτοιου ακροατέ θέλω. Γιατί δεν το γουστάρουν τον Βαρδίνο Γιάννη η Παναθηναϊκή. Γιατί δεν τάζει τη θύρα 13. Ένα είναι αυτό. Ένα είναι ότι. Για τον ίδιο λόγο που δεν γουστάρουν τον Παντελάκη εσείς. Διέλυσε την ομάδα του. Διέλυσε την ομάδα του 2004. Ναι. Του πιο νωρίς τότε που πήραν το γύρο αυτή τα παιδιά όλα. Ναι. Που μα. Πώ τα λένε τώρα αυτά εδώ. Διέλυσε και την ομάδα του. Δεν έδωσε συμβόλαιο ρε παιδί μου. Δεν τα είδε κράτησε. Και ένα τρίτο λόγο είναι ότι. Στον Παναθηναϊκό έφερε πρωτάθλημα, στην Ελλάδα έφερε. Και ένας τρίτος λόγος και σοβαρότερος είναι ότι άφησανε τον Κόκαλη να δικτυωθεί, να γιγαντωθεί, να κάνει την παράδειγμα. Να κάνει μονοπόλιο. Αυτό. Ωραίο. Τελευταίος. Αυτό. Ναι, συνεχεία αυτό που είπε ο Τζόρνταν, κατάφερε ο Κόκαλης να μικρύνει κυρίως τότε εκείνα τα χρόνια Παναθηναϊκό και ΑΕΚ. Με αποτέλεσμα σήμερα να είναι πολύ δύσκολη αυτή η ανατροπή, κατάλαβες. Σήμερα. Ο Πάκτος τότε δεν επηρεάστηκε τόσο, γιατί αν θυμάσαι δεν ήταν τα καλά του. Δεν είχε και στόχο. Έχεις δίκιο, βεβαίως. Πασοκούδης. Τελευταίος, ναι. Έλα, ραπ. Έλα, φίλε. Φώτισε από Καλαμάτα, Μαύρη Φίελα. Μαύρη Φίελα, Καλαματιανός. Αυτός που φωνάζει για την Καλαμάτα, τι βλέπω... κάνει ο δημοσιογράφος. Ο Γιωργούτζος καλά είναι. Αυτός που στρικλίζει. Ορίστε. Ο Γιωργούτζος λέει καλά είναι, ρωτάει ο Μαλάκης. Πήγε Αθήνα, δεν τον θέλουμε αυτό, ναι, άστονα. Έγινε φίρμα, πήγε Αθήνα. Έγινε φίρμα, πήγε Αθήνα. Φοβερά πράγματα. Πάνε να πεινάσει την Αθήνα μας. Ναι. Επειδή σε βλέπω με τον Νίκο και με τον, και με τον Γιάννη στο τηλεάρτη, γι' αυτό σε πήρα επειδή σε πάω, θέλω να μου πεις την άποψή σου για τη Σπυροπούλου. Η Σπυροπούλου είναι η... του, του Κοντομινά. Κοίταξε, η Σπυροπούλου είναι και αυτή μία έξυπνη γυναίκα. Δηλαδή, χρησιμοποίησε την ερωτική της φύση με ένα παππού, που είναι ο Κοντομινάς, για να προωθηθεί. Τώρα, ο Κοντομινάς, βέβαια, όταν η Σπυροπούλου είχε πάει με ένα γυμναστή, είχε αρχίσει να έχει γεροντοκαψούρα, να πούμε, κάτι τέτοιο έμαθα ο Κοντομινάς, και άρχισε να παθαίνει αυτά κτλ. Ενώ θα ήταν λογικό, θα πει, εγώ είμαι 75 χρονών, 74-77, έχω και τα κιλά μου, θέλω να πάρω το χάπι μου κτλ. Θα γλύψω το κόκαλο, θα την έστελνα εγώ αν ήμουν ο Κοντομινάς. Αν ήμουν εγώ ο Κοντομινάς 75 χρονών και ξάπλωνα με τη Σπυροπούλου, την είχα φιλινάδα, εγώ ίδιο θα την έστελνα. Θα πω πάνε με το φίλο σου να βγάλει τα μάτια και σε περιμένω εγώ το βράδυ να με τρύπεις τις γάμπες. Αν ήμουν. Αλλά εγώ γεβαίνεται γερό το κάψω. Έξυπνη γυναίκα, ωραία κοπέλα. Σαν δημοσιογράφος δεν μας ενδιαφέρει. Αυτά τα πράγματα περνάνε από τα κρεβάτια πρώτα και μετά κατά κάποιο τρόπο. Ας πούμε, και με Νεγάκη είχε φιλίες με τον Κυριακό. Άμα ήταν, δεν θα την προωθούσα. Τάσταρε τα απλά, τάσταρε. Τα λέω εγώ όπως και. Ναι. Και κάτι άλλο να μην σε κουράζω. Ναι. Να μου πεις για τη Σκόρδα, άμα ξέρεις κανένα παρασκήνιο. Σκορδά λέγεται. Σκορδά. Φίλε μου, η Σκορδά, κοίταξε να δεις τι έγινε. Άρχισε να ζηλεύει ο Λιάγκας. Ερχόταν κάνα μοντέλο μέσα στην εκπομπή
με κάνα κοιλιακό πλάκα να πούμε, ακουμπούσε λίγο το χέρι γιατί έτσι έπρεπε, γιατί κειμενεγάκι έσκυβε, φαινόταν τα βυζιά. Αυτά είναι τα πρωινά δικό, δεν τα κατηγορούμε. Κάθε εκπομπή έχει τη δική της κουλτούρα να πούμε. Εάν σε ο Λιάγκας με την κοιλιά εκεί τύπη τα σπλαχνικά λίπη και σπλαχνικό λίπος ο Λιάγκας, ζήλευε κανέρανε κτλ. Εγώ άμα η γυναίκα μου είχε πρωινά δικό, ούτε θα το κοίταγα. Δεν θα κοίταγα ούτε το πρωινά δικό. Θα κοιμόμουν, θα ξυπνούσα, θα πήγαινα στη δικιά μου τη δουλειά. Πήγε και μπλέχτηκε ο Λιάγκας εκεί. Μέσα στα βουτήρατα, μέσα να πούμε στα κνόρ, μέσα στους, στους μάγειρες. Άσερε τώρα, να σου πω κάτι. Και η άλλη Μενεγάκη γιατί χώρισε. Ο δικός της δεν ήταν στα πρωινάδικα. Ποια Μενεγάκη γιατί χώρισε. Μενεγάκη με τον προηγούμενο. Μενεγάκη, να σου πω εγώ. Με τον προηγούμενο, πώς το λέγανε. Έκανε την εξής κίνηση. Βαρέτε, πρώτον, πήγε, βρήκε τον άντρα που θα την έβγαζε στην επιφάνεια, τον Κυριακού. Μετά βρήκε τον άντρα που θα τη διατηρήσει στην επιφάνεια, θα την κάνει και μαμά. Βρήκε τον, πώς το λένε τώρα. Τι βρήκε, βέβαια. Στάσου ένα τόπο το έργο. Πώς το λένε, ρε. Το Λάτσιο. Το Λάτσιο. Ναι. Και μετά ήθελε η γυναίκα να γνωρίσει και τον έρωτα στα 45. Και βρήκε το σωσία του Σταύρου Καλαφάτη, τον. Πώς το λένε, τον Ντέιβιντ, τον αυτό. Μαγκαρόνια, αυτό το μαγκαρόνια. Και τελείωσε. Το κέρατο, βέβαια, από αυτό δεν το φάει. Θα αρχίσει η κυταρίτιδα τώρα που αρχίζει και γερνάει. Το κέρατο από αυτό θα τη φάει. Λοιπόν, καλό βράδυ, αφού δεν σας τα πω. Θα πω κάτι. Α, κάτι, ο Μαλάτος. Ακούω, Μαλάτο. Λέει. Η Βοσνία, το κράτος αυτό, είναι οι εναπομείναντες στρατιώτες του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπούς που πολιορκούσαν τη Βιέννη και γυρίζοντας έμειναν εκεί. Να ξέρετε λοιπόν ότι εκτός των άλλων υπάρχει στη γειτονιά και ένας μουσουλμανικός θύλακας πλην του αλβανικού. Καλό βράδυ από μένα. Τζόρνταν, θες να πεις καλό βράδυ και σε βλέπω σούβρωσες τα φρύδια να πούμε. Ναι, φυσικά καλό βράδυ. Ωραία, τα είπαμε σήμερα. Ήταν μένα σήμερα που δεν είχε πρωτάθλημα εκπομπή, μάλιστα. Μάλιστα να σου πω περισσότερο. Και βγήκε και, και μεγάλη φόρμα ο ΑΕΚΤΙΣ, λύθηκε η γλώσσα. Εγώ θα τα πω αναλυτικότερα αύριο στην δικιά μας την εκπομπή. Θα τα πει. Στους 89 και 4 στον Αρένα FM εκεί πέρα, 11 με 2 το βράδυ. Θα αναλύσουμε και την εθνική. Θα το δω εγώ το παιχνίδι. Μην το κάνεις, θα σε περάσω καμιά 200 μονάδες. Μην ασχοληθείς με την εθνική. Να κάνουμε καλή κόντρα. Βρες τίποτα άλλο. Φώναξε, να σου πω εγώ, φώναξε τον Πετρουλάκη να βρει τον Ολυμπιακό. Αλλά επειδή ο Πετρουλάκης καμιά δεκαριά, σαν τους δικούς σας τους δημοσιογράφους, θέλει καμιά δεκαριά. Σας πειράζει γιατί λέει αλήθειες για, για την ομάδα σας κάτω, τα οποία πηδάτε σαν τα κατσίκια μόλις ακούτε πέντε αλήθειες. Κατάλαβες. Αλλά εσείς οι δικοί σας οι δημοσιογράφοι είναι κοκοκό, ό,τι πει ο πρόεδρος. Κατάλαβες, κριτική δεν υπάρχει κάτω. Εγώ ξέρω ότι ο άνθρωπος. Οπότε ο Πετρουλάκης θεωρώ ότι είναι από τους μεγαλύτερους δημοσιογράφους στη Βόρεια Ελλάδα. Αρκεί να βρίζει. Δεν το γλύφω εγώ. Λέω μια αλήθεια η οποία την ξέρετε κι εσείς. Λέει αλήθειες και πηδάτε κάτω. Αύριο θα τον δείτε στην τηλεόραση. Λέει αλήθειες λοιπόν ο Νίκος και πηδάτε κάτω. Κλαίει στο ντέρμπι. Κλαίει το μουστάκι του. Γεια καλά. Τέλειωσε.